Εγώ πάντα πιστεύω ότι το ελληνικό κρασί έχει δύο χαρακτηριστικά. Τα φθηνά είναι ακριβά και τα ακριβά φθηνά. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο τελευταίο επεισόδιο για αυτή τη σεζόν εδώ στο Κελάρι. Είμαι η Σοφία Τσίκου και θα ήθελα να σας πω σε αυτό το σημείο ότι στα σχεδόν 12 χρόνια που έχω περάσει από την εστίαση έχω πάρει ένα μεγάλο μάθημα. Ότι τίποτα δεν μπορείς να κάνεις μόνος σου χωρίς την ομάδα σου. Οπότε σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ηλιάνα Αλεξάνδρου για το υπέροχο λόγο που μας έφτιαξε, που μου ταιριάξε τόσο πολύ. Για τους φίλους μου, τον Δημήτρη Σκούρα από το Ηνωπείο Σκούρας και τον Γιάννη τον Λύκο από την Ηνωπεία Λύκος που μας έδωσαν τα βαρέλια τους για να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο σκηνικό. Και εννοείται τον άνθρωπο που με έχει ανεχτεί για τελειώτα βράδια, απαντώντας στα μηνύματα και στα τηλεφωνήματά μου, τον Σταμάτη Φιλιππούση, τον υπεύθυνο της παραγωγής μου. Και φυσικά όλους εσάς που μας αγκαλιάσατε και βλέπατε τα βίντεό μας. Εννοείται και τους καλεσμένους μας που δεχτήκανε κατευθείαν την πρόσκληση χωρίς δεύτερη σκέψη. Επομένως, ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς, κύριε Στέλιο Μπουτάρη, που δεχτήκατε αυτή την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Από την μακρινή ή όχι και τόσο Νάουσα μας ήρθατε. Χθες μου Σαντορίνη, αλλά ναι, συνήθως η Νάουσα, η Αμίντεο, η Σαντορίνη τελευταία. Τέλεια. Πώς σας φαίνεται εδώ το κελάρι μας σε σύγκριση με τα δικά σας? Καταπληκτικό. Λίγο πιο μικρό. Λίγο πιο μικρό. Τι θα βρούμε μέσα στα δικά σας κελάρια? Καλά. Πού να ξεκινήσουμε και πού να τελειώσουμε. Εντάξει, ξέρεις, το κρασί είναι ένα... Δηλαδή το κελάρι εκεί που είναι τα βαρέλια βασικά. Ναι. Το βαρέλι είναι ουσιαστικά αυτό που λέμε ντύνει το κρασί. Δηλαδή έχει τελειώσει η νοποίηση και μετά ξαφνικά έχεις ένα έτσι raw, ένα πράγμα, ένα προϊόν, ένα ποτό, κάτι το οποίο πρέπει να το χαϊδέψεις και να το ντύσεις. Αυτό λέμε πάντα κι εμείς. Βάζοντας λοιπόν το κρασί στο βαρέλι, που θα μείνει ήσυχο για 6 μήνες, 1 χρόνο παραπάνω, ανάλογα, γιατί πάντα κοιτάμε οργανοληπτικά να δοκιμάζουμε και πάντα θέλουμε την ισορροπία. Νομίζω μια λέξη κλειδί για το κρασί είναι η ισορροπία. Δεν θες ούτε πολύ βαρέλι, αλλά θες και το βαρέλι. Θες να μην μυρίζει βαρέλι, αλλά να έχει δώσει το βαρέλι τη δομή, τον όγκο, τη διάσταση αυτή την οποία προσθέτει το βαρέλι, για να δώσει το κρασί χρόνο για την επόμενη μέρα. Εννοείται. Να τα πάρω λίγο από την αρχή και να πω πολύ πολύ σύντομα ένα, από όσο γνωρίζω, μίνι δικό σας βιογραφικό. Γιατί σπουδάσατε στην Αμερική, μετά στο Λονδίνο, μετά ξανά Αμερική σε μία από τις μεγαλύτερες εισαγωγικές εταιρείες. WSET διπλώμα. Πολύ δυνατές γνώσεις και από αυτό το πτυχίο. Εκεί έμαθα το κρασί. Τέλεια. Το WSET που το έκανα στο Λονδίνο, πολύ πιο εύκολο το 89 που το έκανα. Ο νέος κόσμος ήταν όλος 2 ώρες. Πολύ πιο εύκολο τότε φυσικά, αλλά ήταν ένα πολύ έτσι, rigorous, πολύ σκληρό μάθημα, όπου πραγματικά εκεί άνοιξαν, δηλαδή μεγάλωσε το κρασί, το μικρό παιδί, αλλά εκεί έβαλα τις βάσεις για να μπορώ να πάω στην επόμενη μέρα. Και πρόεδρος της Ένωσης Παραγωγών Ηνωπείων Βορείου Ελλάδος. Ναι. Μέχρι προχθές. Μετά από 8 χρόνια έδωσε τη σκητάλη στην Ελένη Σύντου, το συνεταιρισμό της Ζήτσας. Είναι σημαντικό να εμπλεκόμαστε όλοι στα συλλογικά όργανα. Είναι σημαντικό ουσιαστικά μέσα από τη συλλογικότητα να μοιραζόμαστε τη γνώση, αλλά κυρίως να συζητάμε για αυτά που μας ενώνουν και όχι για αυτά που μας χωρίζουν. Οι ομάδες, όπως είπα και στην αρχή. Και κάνουμε ακριβώς. Γίνεται μια ομάδα ουσιαστικά και έχουμε και λόγο. Όταν θα πάμε σε ένα υπουργείο ή σε κάποιον να διεκδικήσουμε κάτι, και αλλιώς να πάω εγώ μόνος μου, και αλλιώς να πάω σαν αντιπρόσωπος των Ηνωπιών της Βορειοελλάδος. Πρέπει να μ' ακούσει ο άλλος. Και συντονιστής του μάρκετινγκ για την παγκόσμια... Αυτό παλιότερα το έκανα, τότε που κάναμε το στρατηγικό σχέδιο για το ελληνικό κρασί. Για το ελληνικό κρασί, ναι. Ένα πάρα πολύ σημαντική δουλειά που έγινε το 2010 και θεωρώ ότι τώρα πρέπει να ξανά να την ξαναδούμε τη δουλειά εκείνη που είχε γίνει. Έδωσε τις βάσεις, θεωρώ, για την ανάπτυξη του ελληνικού κρασιού στις εξαγωγές. Αλλά πια το ελληνικό κρασί έχει οριμάσει, το ελληνικό κρασί έχει εξελιχθεί
και νομίζω πρέπει να ξαναγίνει μια επικαιροποίηση, όπως λέμε, του marketing plan για να πάμε στην επόμενη μέρα. Ωραία. Αύριο μεθαύριο που θα φτιάχνει το βίντεο, το μοντάζ στο Σταμάτης, θα με πάρει τηλέφωνο και θα μου πει, όπως σε κάθε καλεσμένο, τι τίτλο να βάλω στον καλεσμένο σου. Και με τόσα πράγματα που έχετε κάνει, ειλικρινά δεν μπορώ να απαντήσω. Με τι ιδιότητα θα θέλατε να σας ξέρουμε? Ηνοποιός. Τέλεια. Τελεία, εκεί. Παρά τα όσα έχετε κάνει. Ηνοποιός είμαι. Αυτό έτσι γεννήθηκα. Εγώ ήμουν πολύ τυχερός. Είμαι 5ης γενιάς ηνοποιός, γιατί γεννήθηκα μέσα στην ενοπία και από την πρώτη στιγμή ήξερα τι δουλειά ήθελα να κάνω. Πολλές φορές μπορεί να πει κανείς ότι αυτό είναι ένα βάρος. Γιατί ουσιαστικά δεν άνοιξε τα φτερά μου, μπορεί να πει κανείς. Όχι, λέω εγώ. Υπήρχε θα σας πω μια πολύ ωραία ιστορία, δύο πολύ ωραίες ιστορίες. Παρακαλώ. Είμαστε ένα οικογενειακό τραπέζι, παππούς, γιαγιά, μπαμπάς, θείος, γυναίκες. Εγώ ήμουνα ο πιο μεγάλος. Οπότε επειδή ο πατέρας μου είχε μόνο 22 χρόνια διαφορά από μένα, με έκανε πολύ μικρό. Και πάντα με έπαιρνε μαζί του. Οπότε στα οικογενειακά τραπέζια, παρόλο που ήμουν 10, 11, 12 χρονών. Δεν ήξερα ότι έχετε τόσο μικρή διαφορά. Ναι. Και με έβαζε. Με είχε και εμένα. Λέει λοιπόν η θιά μου εκεί που λέγανε: Πω, εγώ μου άρεσε πολύ να σκιτσάρω. Και ακόμα το κάνω. Και ζωγράφιζα και τα λοιπά. Και ζωγράφιζα πολύ ωραία. Και λέει η θιά μου μια μέρα, στο τραπέζι αυτό, λέει: Ο Στέλιος πρέπει να γίνει ζωγράφος. Συγχύχθιος στο τραπέζι. δεν άνοιξε κανείς το στόμα του. Η συζήτηση συνέχισε σαν να μην είχε υποθεί. Γιατί έτσι? Γιατί έπρεπε να γίνει ηνοποιός. Δεν υπήρχε άλλη συζήτηση. Και οι υπόλοιποι το περιμένανε. Βέβαια. Αλλά ήμουν τυχερός που μ' άρεσε. Δεύτερη ιστορία είναι ότι το δεύτερο έτος στο πανεπιστήμιο, επειδή μ' άρεσε να σκιτσάρω πολύ, όπως σας είπα, βαριόμουν πάρα πολύ, δεν μ' άρεσε καθόλου. Και έπρεπε να κάνω κάτι που μου αρέσει. Πάντα ήθελα να γίνω αρχιτέκτονας. Έτσι λοιπόν, παίρνω την αίτηση για το Columbia Architecture School, την κάνω όλη την αίτηση και πάω στο ταχυδρομείο, δεν ήταν ηλεκτρονικά τότε, ήταν σε ένα μεγάλο φάκελο, πάω να τη ρίξω στο ταχυδρομείο για να αλλάξω σχολή ουσιαστικά. Αντί να τη ρίξω στο ταχυδρομείο, τα έξανα σκουπίδια. Αυτό θεωρώ ήταν μια χαζομάρα που έκανα, γιατί πραγματικά θα είχα περάσει πιο ωραία φοιτητικά χρόνια και πάλι θα μπορούσα να είχα γίνει ηνοποιός. Απλώς θα είχα πάρει μια εκπαίδευση που θα μου άρεσε πιο πολύ από τα οικονομικά που έκανα. Άρα δεν υπήρχε επιλογή να κάνετε κάτι άλλο? Ήταν λίγο Υπήρχαν επιλογές. Φυσικά υπήρχαν. Ο πατέρας μου και η μάνα μου ποτέ δεν μου είπαν θα κάνεις αυτό. Αλλά μεγαλώνοντας αυτό το περιβάλλον και ό,τι και να πούμε, η δουλειά του ηνοποιού είναι αυτό που λέει και ο πατέρας μου, ας πούμε. Βάζεις αμπέλι για το εγγόνι σου. Πρέπει να πηγαίνεις σιγά σιγά, δεν πρέπει να βιάζεσαι. Κοιτάς, δοκιμάζεις. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε μια φορά το χρόνο να δοκιμάσουμε κάτι στον τρίγο. Και μετά ξανά του χρόνου. Δηλαδή θα κάνεις ένα πειραματικό, θα δουλέψεις ένα διαφορετικό πρωτόκολλο. Μετά πρέπει να περιμένεις άλλες 12 μήνες. Πολύ αργή διαδικασία. Θα φτιάξεις ένα κρασί. Έτσι, θα το βγάλεις την ίδια μέρα, ειδικά ένα ερυθρό. Εγώ έχω κρασιά που το δουλεύω 10 χρόνια τώρα. Και ακόμα δεν τα έχω βγάλει στην αγορά. Έτσι. Θα βγούνε όταν έρθει η ώρα τους. Αλλά ένα κρασί παλαίωσης δεν πρέπει να το δω να παλαιώνει προτού πω ότι παιδιά αγοράστε το γιατί είναι κρασί παλαίωσης. Ωραία, πάμε να δούμε τώρα. Νάουσα. Ναι. Τι ποικιλίες συναντάμε? Αρχικά να πούμε ότι είστε στο κτήμα Κυριάννη. Είμαστε στο κτήμα Κυριάννη, για αυτούς που το δεν οποίο γνωρίζουν. έχει ουσιαστικά δύο εγκαταστάσεις, δύο αμπελώνες. Ένας είναι στην Άουσα, στο κτήμα που αγόρασε ο πατέρας μου του δεκαετία του 60, το οποίο ξεκίνησε ως ένα μικρό κτήμα, έχει εξελιχθεί σαν ένα ενοποιείο περίπου 300 τόνων. Είναι 560 στρέμματα, κυρίως ξινόμαυρο, κατά 50% και έχουμε βάλει λίγο σειρά, το οποίο δείχνει πάρα πολλά αποτελέσματα. Το μερλό δυσκολεύεται λίγο παραπάνω, γιατί οριμάζει νωρίτερα το μερλό, οπότε δεν κλείνει το φαινολικό του κύκλο τόσο καλά. Δοκιμάζουμε τώρα κάποιες πρακτικές στο αμπέλι για να επεκτείνουμε τον φαινολικό του κύκλο. Και βέβαια έκανα και τη μεγάλη υπέρβαση και έβαλα και καμπερνέ. Ο πατέρας μου έλεγε εγώ καμπερνέ ποτέ,
έκανα την βελούδινη επανάστασή μου και βάλαμε καμπερνέ, το οποίο πρέπει να σας πω μετά από 15-17 χρόνια που το βλέπουμε, δείχνει απίθανα αποτελέσματα. Και το καμπερνέ και το καμπερνέ φραν. Οπότε θα δούμε ωραία πραγματάκια από εκεί σε μερικά χρόνια. Ωραία. Πριν πάμε στη Σαντορίνη ή σε οποιαδήποτε άλλη δουλειά έχετε φτιάξει αυτά τα χρόνια, να πάμε να πιάσουμε μόνο το ξινόμαυρο και τη Βόρειο Ελλάδα και να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό. Ναι. Στην Άουσα συναντάμε μόνο ξινόμαυρο? Όχι, έχουμε και σειρά και μερλό, αλλά κυρίως ξινόμαυρο. Η Νάουσα Pop, ονομασία προέλευσης, είναι 100% ξινόμαυρο. Ωραία. Με συγκεκριμένες στεματικές αποδόσεις, στα 13 μπαλοτόπια της Νάουσας, με διαφοροποιήσεις. Και το ξινόμαυρο στην Άουσα, επειδή είναι, παρόλο που δεν είναι πάρα πολύ ψηλά, η Νάουσα είναι περίπου στα 150 με 250, εντάξει, έχει και μερικά αμπελάκια τώρα λίγο πιο ψηλά, στη Φυτιά, στο Ροδοχώρι, αλλά επειδή είναι στους πρόποδες του Βερμίου, έχεις μια αίσθηση ότι είσαι ψηλά. Τα εδάφη είναι είναι πολύ πλούσια και έτσι δίνουν με αρκετά μεγάλο ποσοστό αργύλου, οπότε δίνουν κρασιά τα οποία είναι αυτό που λέμε Van de Garde, κρασιά για παλαίωση. Να πούμε ότι το ξινόμαυρο είναι μια ποικιλία που ζητάει το κρύο, το ψύχος. Σαφώς, θέλουμε να είναι σε υψόμετρο. Σαφώς, όσο παραπάνω. Όπως και στο αμύντιο που θα μιλήσουμε λίγο αργότερα για αυτό, που είναι μια άλλη έκφραση του ξινόμαυρου εκεί πέρα. Το ξινόμαυρο είναι μια ποικιλία που είναι πολύ δυναμική. Δηλαδή θα πιούμε ένα πολύ ωραίο ροζέ από ξινόμαυρο, το οποίο μπορεί να είναι και λίγο, να έχει και μια μικρή αίσθηση τανινών, ας πούμε. Θα πιούμε ένα προβενσάλ στυλ ροζέ, πολύ εύκολο αλλά με χαρακτήρα. Θα πιούμε, και αυτό νομίζω είναι μια κατάσταση που εξελίσσεται αυτόν τον καιρό και θα τη δούμε τα επόμενα χρόνια, ένα ξινόμαυρο ερυθρό, όμως εύκολο, μαλακό, πολύ φρουτώδες, ένα ξινόμαυρο, ένα κρασί το οποίο αναδεικνύει το φρούτο και όχι την παλαίωση, το οποίο είναι, θεωρώ, μια καινούρια μόδα, ας πούμε, παγκόσμια, εύκολα κρασιά κόκκινα, και βέβαια τα κλασικά ξινόμαυρα Νάουσας με μεγάλες εκχυλήσεις, 12-16 μήνες στο βαρέλι, κρασιά τα οποία μπορεί να παλαιώνουν πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, πίνεις κρασιά του τέλη του 90, αρχές της δεκαετίας του 2000, να πεις τώρα ξινόμαυρο 2005, δηλαδή ένα 20 ετών ξινόμαυρο, είναι στην καλύτερη του και έχει να ζήσει κι άλλο, έτσι. Ποιο θα λέγαμε ότι είναι το βασικό γευστικό και αρωματικό χαρακτηριστικό του ξινόμαυρου? Ναι, εδώ τώρα έχει πολλή συζήτηση. Εγώ πάντα λέω ότι το ξινόμαυρο έχει μια πάρα πολύ ωραία μύτη, με αυτά τα κόκκινα φρούτα του δάσους, φραγκόσικο, στο αμύντιο λίγο παραπάνω κεράσι, στην Άουσα λίγο πιο πολύ βατόμουρο, και μετά αυτό με την εξέλιξή του έχει λίγο πιο πολύ νότες ντομάτας, ελιάς, τα οποία όσο εξελίσσεται παραπάνω γίνεται λιαστής ντομάτας, έτσι, πελτέ. Αρχίζουμε τα αρώματα το που λέμε tobacco box, έτσι, τα αρώματα του... Πιο έρθει, πιο υγιεινά αρώματα. Αυτά είναι με την εξέλιξή τους. Η πρόκληση του εινοποιού είναι να μπορέσει να βρει την ισορροπία στο χρόνο, δηλαδή και σήμερα αλλά και στα 20 έτη, που να κρατήσει τον αρωματικό και φρουτώδη χαρακτήρα το κρασί, προσθέτοντας αυτά τα δευτερογενή αρώματα. Άρα στα πρώτα 2 με 5 χρόνια πώς εξελίσσεται το ξινόμαυρο, αντίστοιχα στα 5 με 10 και στα 15. Το κρασί είναι ένας ζωντανός οργανισμός, άρα εξελίσσεται. Έτσι. Και το κρασί για μένα είναι ένα πολύ υποκειμενικό προϊόν. Έτσι. Εμένα μου αρέσουν φρέσκα, εσένα σου αρέσουν παλαιωμένα. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος, είναι τι μας αρέσει. Ή με τι το τρώμε και το πίνουμε. Έτσι. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ή πού είμαστε. Είμαστε ένα wine bar ή σε ένα τριάστρο εστιατόριο και πίνουμε ποτήρι. Όλο αυτό είναι ατμοσφαιρικό το ποτό. Ποια είναι η ιδανική ηλικία για εσάς για να απολαύσει κάποιος το ξινόμαυρο? Καλά, τώρα εννοείς το πόσο χρονών είναι το ξινόμαυρο? Ναι. Εγώ πιστεύω στα 10 έτη και μετά.
Δηλαδή, όπως είχαμε το 2021, βγάλαμε το Bicentenaire για να γιορτάσουμε 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Είχαμε κρατήσει 7.000 φιάλες του 2011 και το βγάλαμε. Ήταν τέλειο το κρασί. Ακόμα πίνεται πολύ ωραία. Είμαι σίγουρη. Να πούμε λίγο για τις διαφορές, μιας και αναφέραμε το αμύντεο, ότι σε αμύντεο, ραψάνι, γουμένισσα, το ξινόμαυρο έχει άλλο στυλ. Σαφώς. Και άλλο ύφος. Σαφώς. Κρατάει τα βασικά του χαρακτηριστικά, δεν υπάρχει αμφιβολία. Δηλαδή θα καταλάβεις, αν το δεις μια τυφλά, θα καταλάβεις ότι είναι ξινόμαυρο. Σε πρώτη ανάγνωση θα καταλάβεις ότι είναι ξινόμαυρο και μετά θα ψάξεις αν είναι από την άουσα ή από το αμύντεο ή από τη ραψάνη, από τη γουμένισσα. Εμείς, με εξαίρεση τη ραψάνη, κάνουμε δουλειά και στο αμύντεο, πολλή δουλειά, δηλαδή παρόλο που... Και τα εξαιρετικά αφρόδη. Παρόλο που νομίζει όλος ο κόσμος ότι είμαστε μόνο στην άουσα, η άουσα είναι ζήτημα το 5% της δουλειάς μας. Η κύρια δουλειά μας είναι το αμύντεο. Εκεί έχουμε άλλα 500 στρέμματα, συνεργαζόμαστε με 50 αμπελουργούς, οι οποίοι τους θεωρούμε οικογένεια. Δεν δουλεύω πολύ κοντά μαζί. Θα ήθελα να σας ρωτήσω να μου πείτε αργότερα για τη Χαρούλα της Πινθεροπούλου, που είναι μία από τις σημαντικότερες αμπελουργούς που έχουμε. Σαφώς, αυτή η Χαρούλα είναι φίλη καταρχήν. Γνωριζόμαστε του που από πότε, ντρέπομαι να το πω. Και η Χαρούλα ήρθε ο πατέρας μου τότε ξεκίνησε με τη Χαρούλα, όπου ανέλαβε τον πρώτο διεπαγγελματικό της Νάουσας. Για να καταλάβετε πόσο μπροστά ήταν ο πατέρας μου. Τι έλεγε. Από την άλλη μεριά είναι νοπή, από την άλλη μεριά είναι αμπελουργή. Όλα αυτά τα χρόνια, μέχρι τη δεκαετία του 90 ας πούμε, είχαμε μάθει ότι αυτοί οι δύο μαλώνουνε. Γιατί ο ένας θέλει χαμηλές τιμές και ο άλλος θέλει ψηλές τιμές. Μα δεν είναι αυτή η περίπτωση. Έχουμε ένα κοινό καλό. Ποιο είναι το κοινό καλό? Η βιώσιμη αμπελουργία. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να παράξουμε ποιοτικά σταφύλια για να μπορούμε να παράξουμε ποιοτικά κρασιά. Αυτό είναι κοινό συμφέρον για όλους. Άρα λοιπόν ο πατέρας μου έκανε διεπαγγελματική για να αρχίσει μια συζήτηση όσον αφορά αυτή τη λογική. Η λογική του κοινού καλού. Και αυτό τώρα έχει ξεκινήσει. Η Χαρούλα ήταν η πρώτη που το έξω όλο αυτό το πράγμα. Τώρα έχουμε συνδέσμους, το λέμε πια συνδέσμους και στην Άουσα και στο αμύντεο. Φτιάξαμε στη Σαντορίνη τώρα. Υπάρχουν περιφερειακές οργανώσεις. Δηλαδή από τότε εξελίχθηκε πάρα πολύ. Η Χαρούλα, ο γνώστης του ελληνικού του βορειοελλαδίτικου αμπελώνα και όχι μόνο θα έλεγα. Έχει γράψει και βιβλία και όλες τις ελληνικές ποικιλίες. Έχει κάνει το δικό της συνοπείο τώρα, που τρέχουν τα παιδιά της. Άρα όλα σούπερ. Ας πούμε για το αμύντεο. Ναι, το αμύντεο είναι μια... Θεωρώ... Αρχικά τι υψόμετρο έχει το αμύντεο? Το αμύντεο είναι στα 700 μέτρα πλάς. Είναι το οροπέδιο του αμυντέου. Όταν η Δράμα δεκαετία του 90 είναι το αμύντεο σήμερα. Είναι η πιο ανερχόμενη περιοχή, αμπελουργική περιοχή στην Ελλάδα. Έχει πάνω από 11.000 στρέμματα. Πολλούς επαγγελματίες αμπελουργούς, το τονίζω αυτό, γιατί δεν είναι πια ο δημόσιος υπάλληλος ή ο ιδιωτικός υπάλληλος ο οποίος έχει και ένα αμπελάκι και συμπληρώνει το εισόδημά του. Μιλάμε για ανθρώπους που ζουν από αυτό, που τα παιδιά τους θα μπουν στη δουλειά αυτή, που επενδύουν στη δουλειά τους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για την επόμενη μέρα. Νομίζω δεν έχουμε αναφέρει ποτέ σε αυτή την εκπομπή τι είναι η φιλοξήρα. Ναι. Και όσο γνωρίζω, η φιλοξήρα χτύπησε. Η φιλοξήρα χτύπησε όλη την Ελλάδα, δεκαετία του 60. Την κλείτωσε η Σαντορίνη λόγω των εδαφών. Η φιλοξήρα δεν μπορεί να αναπτυχθεί σε αμμώδη και ηφαιστειογενή εδάφη. Όπως και στο αμύντεο που είναι σε ένα πολύ ψηλό υψόμετρο. Το κλίμα εκεί μπορεί να πει κανείς ότι είναι υπηρετικό, ήπιο υπηρετικό, που διαμορφώνεται από τις 4 λίμνες που είναι στην περιοχή. Με τα πολύ αμμώδη εδάφη, τα οποία πολλά από αυτά είναι ακόμα φτώριζα και βλέπουμε κρασιά από αυτό. Τι εννοούμε αυτόριζο? Αυτόριζο σημαίνει ότι δεν έχουν υποκείμενο τα αμπέλια. Δηλαδή, να πάω ένα βήμα πίσω. Ναι. Όταν χτύπησε η φιλοξήρα στις αρχές του 20ου αιώνα την Ευρώπη. Να πούμε την φιλοξήρα για τον κόσμο που δεν ξέρει. Το έντομο που καταστρέφει τη ρίζα του. Ένα έντομο που τρώει ουσιαστικά το αμπέλι. Έτσι. Αυτό το έντομο βρίσκει στα πλούσια εδάφη, βρίσκει αμπέλια και τα τρώει. Αυτό λοιπόν
Τι κάναμε λοιπόν, τι έκανε λοιπόν ο αμπελουργός εκείνη την εποχή? Ουσιαστικά πήρε το βίτς βινίφερα, που είναι το είδος του αμπελιού, τον μπόλιασε σε αμερικάνικο υποκείμενο που είναι αθεκτικό, δηλαδή σε αμερικάνικο ριζικό σύστημα, το πούμε έτσι, που είναι αθεκτικό στην, έχει την τάση να διατρέβεται. Ναι. Δεν την οπότε πια έχουμε τα πιο πολλά αμπέλια όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο είναι με αμερικάνικο υποκείμενα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν περιοχές όπως η Σαντορίνη, όπως ας πούμε κάνουμε ένα κρασί από φωκιανό στην Άξο, και εκεί δεν είναι αυτόριζα. Στο Αμίντεο, επειδή έχει πολλά αμμώδια εδάφη, κυρίως αμμώδια εδάφη, έχει εκεί πολλά αμπέλια τα οποία είναι αυτόριζα. Το Αμίντεο λοιπόν είναι μια περιοχή πολύ αρερχόμενη, και εκεί το pop είναι για ξινόμαυρο, για ερυθρό, εκεί όμως έχει και ροζέ και αφρόδοτο ροζέ. Ο λόγος που έγινε για το ροζέ και το αφρόδοτο ροζέ ήταν ότι ουσιαστικά επειδή έκανε πολύ κρύο, δηλαδή μπορεί να φτάσει 10 Οκτωβρίου για να κάνουμε τρίγο, δεν ορίμαζε το ξινόμαυρο. Άρα τα ροζέ, ειδικά τα αφρόδοτα ροζέ, θέλουν χαμηλόβαθμα κρασιά, άρα γι' αυτό πήρε το pop. Σήμερα όμως η κύρια ποικιλία παραμένει το ξινόμαυρο, αλλά η ερχόμενη ποικιλία είναι το Sauvignon Blanc, το οποίο, μη γελιόμαστε, έχει βρει το χώρο του στο Αμίντεο. Δηλαδή θεωρώ ότι τα Sauvignon Blanc του Αμιντέου μπορεί να ανταγωνιστούν Νέες Ζηλανδίες, Σανσέρ, τα πάντα. Και βέβαια και σε αρώματα και σε οξύτητα. Και σε αρώματα και σε οξύτητα και σε όγκο, δηλαδή πραγματικά είναι, λες και είναι ο φυσικός του χώρου. Να πούμε ότι στο υψόμετρο το σταφύλι αποκτάει μια τραγανότητα, μια υψηλή οξύτητα. Σαφώς. Και λίγο πιο άγουρα αρωματικά χαρακτηριστικά, που είναι ιδανικά και για την παραγωγή αφρόδους κρασιού. Σωστό. Ναι. Εκεί λοιπόν εμείς να κλείσουμε λίγο για τα ήρεμα. Εκεί, εκτός από το ξινόμαυρο και το Sauvignon Blanc, έχει μπει και λίγο μερλό και σειρά, και τώρα μια επίσης ανερχόμενη ποικιλία που είναι και το ασύρτικο. Και λίγη μαλαγουζιά, αλλά και το ασύρτικο, το οποίο είναι για μένα η αιχμή του δώρατος του ελληνικού κρασιού. Πια φυτεύεται παντού, με βασιλιά, θέλετε, το ασύρτικο της Σαντορίνης, αλλά βλέπουμε πολύ μεγάλη δυναμική στο ασύρτικο, ειδικά στις αγορές του εξωτερικού. Έχει φυτευτεί και στην Αυστραλία και στην Νότια Αφρική, και ο Γιώργο Βασιλείου είχε ενωπείο στην Νότια Αφρική. Ναι, δεν είχε όμως ασύρτικο εκεί πέρα. Okay. Όχι, ναι. Έκανε Sauvignon Blanc εκεί και σε Μιγιόν. Ναι, είναι από τις ποικιλίες που τις βρίσκουμε εδώ και εκεί. Και είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση βέβαια, πόσο πρέπει να γίνεται αυτό. Έτσι, από την άλλη μεριά υπάρχει μια λογική που λέει όχι, είναι δική μας η ποικιλία, δεν πρέπει να φύγει εκτός Ελλάδος, πρέπει να μείνει εδώ. Υπάρχει και μια λογική που λέει και τι γίνεται, είναι μια διεθνής ποικιλία πια, η οποία όσο παραπάνω φυτευτεί, τόσο θα ανεβαίνει το επίπεδο της δικιάς μας. Βέβαια αυτό αποκτάμε τον ανταγωνισμό, άρα πρέπει να γινόμαστε και καλύτεροι. Έτσι, δηλαδή, εγώ πάντα είμαι υπέρ του ανταγωνισμού. Μακάρι σήμερα στην Άουσα, ας πούμε, έχει 22 ενοπία. Ο πατέρας μου κάποτε ήταν μόνος του. Αυτό μας κάνει καλό, μας δημιουργεί ανταγωνισμό. Έτσι, χαίρομαι, αλλά τρελαίνομαι κιόλας όταν βλέπω το κρασιά του ανταγωνισμού να πηγαίνουν καλύτερα τα δικά μου. Άρα πρέπει να γίνω καλύτερο. Εννοείται, έχεις ένα κέντρο. Χαίρομαι αυτή τη στιγμή στο Αμίντεο που υπάρχει μια κινητικότητα, ας πούμε. Είμαστε δύο ενοπία, το Α και εμείς που είμαστε σούπερ, και έρχονται κι άλλοι. Ο Εγωρίτης, Δημόπουλος, έρχονται, αγοράζουν άλλοι από έξω. Υπάρχει μια κινητικότητα. Αυτό σηκώνει το επίπεδο πάνω. Θα τα πούμε και αυτά, και τα του εξωτερικού είναι πολλά, θα τα πούμε αργότερα. Θα ήθελα να μείνουμε και στα Αφρόδη, να πάμε προς τα εκεί, και θα ήθελα να ρωτήσω, από τις Ακακίες, το Αφρόδες, μέχρι το Σκαπέρδας, τι απόσταση και τι μαθήματα πήρατε? Λοιπόν, τα Αφρόδη τα δουλεύαμε. Και να πούμε και για αυτά τα δύο κρασιά λίγο. Ναι, δουλεύαμε με τα Αφρόδη. Ξεκίνησα από πολλά χρόνια. Ξεκινήσαμε με τις Ακακίες, που είναι η μέθοδος η cuvée close ή charmante ή κλειστής δεξαμενής. Ουσιαστικά, δηλαδή, τι γίνεται? Δημιουργείς έναν ίνο βάσης, χαμηλόβαθμο σχετικά, μπαίνεις και είναι σε μια πεντάρα δεξαμενή. Εκεί προσθέτεις ζάχαρα, ξεκινάει μια δεύτερη ζύμωση, οπότε
ανεβαίνει ο αλκοολικός βαθμός, αλλά η ζύμωση τι γίνεται, η ζάχαρη γίνεται αλκοόλ. Τι παράγει? Θερμότητα και διοξίδιο. Αυτό το διοξίδιο δεν το αφήσει να φύγει, το εγκλωβίζεις μέσα στην δεξαμενή. Έτσι λοιπόν είναι η ακακίς. Η ακακίς είναι ένα προϊόν το οποίο είναι, για μένα τολμώ να πω ότι δημιουργήσε μια κατηγορία. Γιατί δεν υπήρχε το ροζέ αφρόδες. Τώρα ξαφνικά έχει 15 ροζέ αφρόδες από την Ελλάδα. Εξωτερικό πουλάμε πάρα πολύ καλά, ειδικά στην Αμερική, και πραγματικά το ξινόμαυρο αφρόδες είναι καταπληκτικό. Τώρα προσπαθούμε να αλλάξουμε την νομοθεσία λίγο, γιατί η νομοθεσία λέει ότι πρέπει να έχεις 18 ζάχαρα και πάνω. Είναι πολύ. Είναι πάρα πολύ. Θα θέλαμε να είμαστε στα 10. Επειδή έχει πολύ υψηλή οξύτητα, τι είπαμε νωρίτερα, ισορροπία. Τι σημαίνει λοιπόν? Θέλουμε λοιπόν αυτή η οξύτητα να καλυφθεί από τα ζάχαρα. Άρα λοιπόν εμείς θεωρούμε ότι η οξύτητα αυτή υψηλή με 8, 10, 12 ζάχαρα θα ήταν μια χαρά. Τα 18 το κάνουν λίγο πιο γλυκό. Ο σκαπέρδας είναι μια άλλη ιστορία. Ο παππούς σκαπέρδας είναι μια άλλη ιστορία. Αυτό είναι ένα άλλο project που το δουλεύουμε από το 12 περίπου. Πρώτη φορά εφιαλώσαμε το 14 τη χρονιά, πριν από 10 χρόνια. Αυτό είναι η κατηγορία της method traditionnelle, πώς λέμε, την παραδοσιακή μέθοδος. Δεν τολμώ να πω την method του Σαμπενουάζ, γιατί αυτή είναι ουσιαστικά η μέθοδο της σαμπάνιας, να το πούμε. Δεύτερη ζύμωση στη φιάλη. Αυτή η ίδια διαδικασία, αλλά γίνεται μες στη φιάλη. Θεωρώ ότι το ξινόμαυρο είναι μια καταπληκτική ποικιλία για τα αφρόδη. Το δουλεύουμε ακόμα. Έχουμε βγάλει 2 κρασιά, ένα ροζέ, ένα λευκό. Παλαιώνουμε. Αυτά τώρα γίνεται ο τρίγος, ας πούμε, το 20. Ναι. Θα μπουν μέσα το 21 στις φιάλες για να γίνει η δεύτερη ζύμωση. Θα κάτσουν 2-3 χρόνια. Και μετά θα ξανακάτσουν αν χρειαστεί, αφού βγει είναι μια διαδικασία τώρα πολύ δύσκολη, έτσι, δηλαδή αφού αφαιρέσεις το ίσμα και ξαναεφιάλωσες. Άρα λοιπόν και αυτό είναι αλλά θεωρώ ότι και εκεί είμαστε σε ένα επίπεδο αυτή τη στιγμή πάρα πολύ υψηλό. Η μύτη των κρασιών του Σκαπέρδα είναι πάρα πολύ ωραία, έχει αυτό το γύστινες, την κόρα του ψωμιού που λέμε, που είναι χαρακτηριστικό αυτών των κρασιών. Το στόμα θέλουμε να δουλέψουμε λίγο παραπάνω, το στόμα να είναι λίγο πιο γεμάτο και λίγο καλύτερα τη φυσαλίδα. Να έχει σε αυτά τα κρασιά της παραδοσιακής μεθόδου, τα αφρόδη, είναι ωραία φυσαλίδα να έχει να είναι σαν κορδόνι που λέμε μας στο ποτήρι και να έχει μια σταθερότητα στη δόνησή της, ας πούμε. Τώρα που είπατε για φυσαλίδα, θα σκεφτείτε, μιας και έχει αρχίσει και δεν θα πω γίνεται της μόδας, γίνεται και λίγο πιο γνωστό στην Ελλάδα. Το pet nut, να φτιάξετε και εσείς ένα. Που είναι λίγο πιο ανάλαφρο, ευχάριστο, χωρίς πολύ φυσαλίδα. Έχουμε σαν ανώμαλα ρήματα τώρα. YouTube δεν έχουμε ζούρβε εδώ. Δεν έχω πιει ακόμα ένα pet nut να μου έχει αρέσει πολύ. Ναι. Οπότε δεν ξέρω, το δοκιμάσουμε. Από Ελλάδα ή γενικά? Γενικά. Θα το δούμε. Αλλά δεν έχουμε κάτι που να δουλεύουμε αυτή τη στιγμή. Αλλά δεν το αρνείστε κιόλας να συμβεί κάποια στιγμή. Σαν πείραμα, αφού σας αρέσουν τα πειράματα. Εννοείται. Το δούμε και αυτό. Απλώς δεν με έχει πείσει ακόμα. Δηλαδή προτιμώ να κάνω ένα αφρόδες κανονικό παρά ένα pet nut. Αλλά πρέπει να το δούμε και αυτό. Ναι. Θεωρώ ότι να μπούμε στη λύση στη λογική των φυσικών κρασιών ή να μην θα ήθελα πάρα πολύ να σας το ρωτήσω και αυτό, ναι. Αρχικά συμφωνείτε με τον όρο φυσικά κρασιά ή όχι? Όχι. Έτσι, θεωρώ ότι ο όρος ήπιας παρέμβασης είναι πιο σωστός. Θα συμφωνήσω. Τώρα βέβαια φυσικά κρασιά, natural wine ακόμα παραπάνω, είναι το πιο πιασάρικο όνομα που μπορεί να υπάρξει σήμερα. Έτσι. Δηλαδή λες, εγώ είμαι φυσικός, είμαι natural, ενώ εσύ δεν είσαι. Έτσι. Δηλαδή αυτό είναι το statement που κάνεις. Εγώ πάντα αυτό το παρομοιάζω με το έντεχνο τραγούδι, έντεχνο άτεχνο. Ναι, ακριβώς. Εσύ είσαι φυσικός, εγώ τι είμαι, φυσικός. Ακριβώς. Έχει πολύ καλές προσπάθειες, έτσι. Και σαφώς η τάση είναι να πάμε όσο με λιγότερες παρεμβάσεις γίνεται.
Εμείς τα τελευταία χρόνια έχουμε μια σαφώς κατεύθυνση στη βιωσιμότητα. Έτσι. Μπήκαμε τώρα και στο International Wineries for the Climate Action, που είναι μια οργάνωση που έχει ξεκινήσει ο Τόρες από την Ισπανία, που ουσιαστικά έχουμε στόχο το 2050 να έχουμε μηδενικό ανθρακικό αποτύπωμα. Μετρήσαμε το αποτύπωμά μας, γιατί πρέπει να ξεκινήσει να ξέρεις από πού είσαι, και τώρα κάνουμε προσπάθειες για να το μειώσουμε όσο γίνεται. Δεν είναι εύκολη διαδικασία. Το φυσικό κρασί είναι αυτής της λογικής. Από την άλλη μεριά, δεν μπορώ να έχω μες στο ίδιο ενωπείο και φυσικά κρασιά και κανονικά κρασιά. Δηλαδή είναι και λίγο. Πώς γίνεται αυτό? Δηλαδή, όταν εμβολιάζεις, τα εμβόλια είναι σε όλο το ενωπείο. Έτσι. Δεν θα μπορούσατε να απομονώσετε ένα μπλοκ? Δύσκολο είναι μες στο ενωπείο. Τέλος πάντων, υπάρχει σαφώς η τάση προς τα εκεί. Εμείς πάμε να πάμε τελείως βιολογική, αν γίνεται, το οποίο δεν είναι και ούτε αυτό είναι πολύ εύκολο. Έτσι, χρονιές σαν την περσινή, που όλο τον Ιούνιο έβρεχε, πώς κάνεις βιολογικό αμπελώνα? Έτσι, είσαι έτοιμος να χάσεις το μισό σου από την υγρασία, από το βοτρίτη, από τον περονόσπορο. Δηλαδή όλα αυτά θα κάνουν κακό το βοτρίτη βασικά. Εντάξει, οι βιοδυναμικοί μπορούν να δώσουν κάποιες λύσεις. Οι βιοδυναμικοί προσπαθούν, έτσι, και σαφώς όλοι χρησιμοποιούμε κομμάτια της βιοδυναμικής. Έτσι, απλώς θεωρώ ότι λίγο και οι βιοδυναμικοί και αυτοί που κάνουν φυσικά κρασιά το χρησιμοποιούν πιο πολύ για μαρκετινικούς λόγους παρά για ουσιαστικούς λόγους. Άρα εκεί θέλει μια μεγάλη δεν είναι θέμα mentality του κάθε ανθρώπου? Είναι θέμα mentality. Σαφώς, από εκεί πρέπει να ξεκινάει. Έτσι, αλλά να το υποστηρίζεις από την αρχή στο τέλος. Όχι όποτε σε βολεύει. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η προσέγγιση. Αμπελουργικά και κοινοποιητικά, ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις για το ξινόμαυρο στις περιοχές που αναφέραμε? Εντάξει, το ξινόμαυρο είναι μια ποικιλία που είναι πολύ πληθωρική. Δηλαδή, αν ας πούμε δεν το δαμάσεις και βγάλει 2 τόνους στο στρέμμα, δεν θα πάρεις κάτι ιδιαίτερο. Άρα λοιπόν πρέπει να σιγουρευτείς ότι ξοδεύεις πολύ χρόνο στο αμπέλι και το έχεις με γκέμια που λέμε. Άρα λοιπόν να έχεις μια σχετικά μικρή παραγωγή, 800 κιλά, 1 τόνο το πολύ, για να μπορέσει να σου δώσει ένα συμπίκνωση, αρωματικό χαρακτήρα, όριμες τανίνες, για να μπορέσει να κάνεις ένα καλό κρασί. Άρα αμπελουργικά αυτή είναι η μεγάλη δυσκολία. Στο εινοποιείο δοκιμάζουμε πολλά πράγματα εκεί πέρα. Να σας διακόψω λίγο. Όταν ένα εινοποιείο όμως έχει τόσο μεγάλη ζήτηση και τόσο μεγάλη ανάγκη για παραγωγή, πώς κοντρολάρεις ποσότητες για να μπορέσεις να παράξεις? Πρέπει. Δηλαδή, παίρνεις και από άλλους παραγωγούς, από άλλους αγρότες? Εμείς στην Άουσα, τα κρασιά της Άουσα είναι, όταν λέμε κτήμα, είναι από το κτήμα μας. Έτσι. Δηλαδή τα κρασιά, η Άουσα, η Ράμνιστα, η Καλή Ρίζα, οι Διάπορες είναι από δικά μας αμπέλια. Ωραία. Τα κρασιά τα πιο ευρείας κατανάλωσης είναι και από συνεργαζόμενα. Στη Γουμαίνισσα, ας πούμε, που τώρα πήραμε λίγα ένα αμπελάκι, συνεργαζόμαστε με έναν αμπελουργό, κάθε χρόνο όμως το παίρνουμε. Έτσι, και κάνουμε το ίδιο, εφιαλώνουμε το ίδιο αμπέλι, το ίδιο σταφύλι κάθε χρόνο. Αυτή είναι η λογική. Πόσο είναι αυτό? 6.000 φιάλες. Μα εγώ θέλω 12.000 φιάλες. Δεν γίνεται. 6 είναι. Τώρα είχα σκοπό να την κάνουμε λίγο πιο παρακάτω αυτή την ερώτηση και συζήτηση. Με τόσα προβλήματα λόγω της κλιματικής αλλαγής, με τις βροχές, με τα χιόνια εκεί πάνω που μπορεί να έχετε εσείς. Μακάρι να είχαμε χιόνια. Δεν έχετε χιόνια ούτε στο αμίντιο πάνω? Τώρα πια και τα χιόνια μας λείπουν. Μακάρι να χιόνιζε 1η Δεκεμβρίου και να λιώνανε 1η Φεβρουαρίου. Δυστυχώς δεν έχουμε τα χιόνια που είχαμε και αυτή είναι η κλιματική αλλαγή. Δηλαδή η κλιματική αλλαγή δεν είναι τόσο πολύ αύξηση θερμοκρασίας, που και αυτό είναι, η μέση θερμοκρασία αυξάνεται. Είναι κυρίως τα ακραία φαινόμενα. Δηλαδή μπορεί να βρέξει και να ρίξει 100 χιλιοστά νερό σε 5 ώρες. Τι να το κάνω? Το νερό θα φύγει όλο. Ναι. Και η έλλειψη παραδοσιακών, δηλαδή του κανονικού καιρού, να το πω έτσι. Το χειμώνα κάνει κρύο, το καλοκαίρι κάνει ζέστη. Με όλα αυτά τα προβλήματα, λοιπόν, πώς επιτυγχάνετε μια σταθερά πορεία και συνέπεια στο τελικό προϊόν
που σας αγαπάει κόσμος και επιλέγει ετικέτες επί δεκαετίες. Με πολύ κόπο. Πολύ κόπο και με πολλή δουλειά επίσης. Δηλαδή, πώς να το πω τώρα. Τι κάνεις λοιπόν όταν δεν έχεις νερό, όταν δεν έχει χιονίσει το χειμώνα, δεν έχει βρέξει την άνοιξη και είναι τώρα αυτή την εποχή και είναι ξηρασία τα πάντα. Τι κάνεις? Ποτίζεις επιλεκτικά. Έτσι, μπορεί να ποτίσεις, μπορεί να ποτίσουν όλοι. Όχι. Έτσι, σε κάποια μέρη δεν επιτρέπεται να ποτίσεις. Στη Σαντορίνη, για παράδειγμα, στη Σαντορίνη πάντα υπήρχε αυτό το φαινόμενο της υγρασίας το πρωί. Ναι. Που δημιουργούσε η καλντέρα. Έχει πολύ υγρασία η Σαντορίνη το πρωί. Θυμάμαι κι εγώ όταν δούλευα εκεί, είχε ένα νέφος να έρχεται κατά πάνω σου. Το πρωί, θυμάσαι. Το πρωί, ναι. Τώρα πια αυτό είναι όλο και λιγότερο. Αυτό ήταν που ουσιαστικά έδινε νερό κρατούσε τα μπέλη. Γιατί η κουλούρα αυτό κάνει στη Σαντορίνη. Έχει ένα ωραίο αεράκι. Έτσι. Χθες ήμουν στη Σαντορίνη και ήταν αβάσταχτα. Απνία. Έτσι, δηλαδή. Τι να πω. Ωραία, εφόσον στη Σαντορίνη, τώρα τα μπερδεύουμε τα θέματα, αλλά με πάτε σε πολύ ωραία πράγματα που δεν γίνεται να μην τα ρωτήσω. Η κουλούρα που έχουν στη Σαντορίνη στην ουσία εγκλωβίζει μέσα την υγρασία και από εκεί μπορεί και ουσιαστικά και το προστατεύει και από ανέμους και από την ηλιοφάνεια. Είναι μια προστασία για το αμπέλι. Ισχύει πλέον με όλη αυτή την κλιματική αλλαγή, με την έλλειψη υγρασίας, το άνυδρο που λένε για τη Σαντορίνη, ή ποτίζουν επιλεκτικά πλέον κι αυτοί? Επιλεκτικά ποτίζεις. Δεν μπορεί να ποτίσεις παντού, δεν έχει νερό. Δεν σου δίνουν νερό. Πρέπει να αγοράσεις νερό. Το βιτίο. Δηλαδή. Λέγεται τη Σαντορίνη που είχε το φαινόμενο του άνυδρου. Ότι όλα τα αμπέλια είναι άνυδρα για να μπορέσει να τις σοκάρεις να πάνε πιο βαθιά οι ρίζες. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή είναι η συζήτηση που λέει ότι θα σου πει ένας παραδοσιακός αμπελουργός, μην δώσεις νερό για να προσπαθήσει να κατεβεί η ρίζα μόνη της. Αυτή είναι όπως δούλευε η Σαντορίνη μέχρι τώρα. Ερχόμαστε και λέμε φταίουμε ένα καινούργιο αμπέλι όμως. Σαντορίνη. Και δεν του δώσει νερό. Δεν θα πιάσει ποτέ. Ναι. Άρα λοιπόν, ποια είναι η λογική μας? Η λογική μας είναι ότι το κάνουμε λίγο πιο επιστημονικά. Τι δηλαδή? Ότι έχεις τη δυνατότητα να δώσεις νερό. Θα δώσεις νερό όσο τόσο, όχι για να χορτάσει, αλλά για να μεγαλώσει. Δηλαδή ένα παιδί 12 χρονών, αν δεν το δώσεις να φάει, δεν του δίνεις κάθε μέρα McDonald's και Goodies, χάθηκες και με αυτή τη λογική. Άρα λοιπόν θα του δώσεις να προχωρήσει, να εξελιχθεί, να ψάξει. Άρα, αλλά μεγάλη συζήτηση αυτή. Έτσι, και είναι και μια συζήτηση που δεν έχει ολοκληρωθεί. Δηλαδή, για παράδειγμα, εμείς τώρα τι κάνουμε? Πάμε να κάνουμε ένα πιλωτικό πρόγραμμα, να πάμε με drone, να ψάξουμε, να μετρήσουμε το εδατικό στρες πρέμνου και να έρθουμε να ποτίσουμε όσο τόσο. Δηλαδή το πρέμνο που είναι εδώ να πάρει 1 κιλό, 1 λίτρο, το πρέμνο που είναι εκεί επειδή για κάποιο λόγο έχει πιο μεγάλο στρες να πάρει 2 λίτρα. Θα περπατήσει? Το κάνουμε πιλωτικά να δούμε. Το θέμα είναι ότι η Σαντορίνη είναι ένα αδιανόητο αμπελοτόπι. Είναι ένα μοναδικό αμπελοτόπι στον κόσμο. Είναι 3.000 χρόνια η ίδια καλλιέργεια με τον ίδιο τρόπο. Είναι η επιτομή του τερουάρ που λέμε. Το τερουάρ δεν είναι μόνο ο συνδυασμός χώματος, κλίματος και ποικιλίας. Είναι και η ανθρώπινη παρέμβαση. Δηλαδή, τι είδανε? Είδαν ότι είχε πολύ αέρα στη Σαντορίνη, έπρεπε να βρουν τρόπο να προστατεύσουν τα κλίματα. Ήρθε λοιπόν ο άνθρωπος και έκανε την κουλούρα. Δεν έγινε μόνη της κουλούρα. Κάποιος δεν σκέφτηκε γιατί την έκανε. Έτσι. Όπως και σε άλλα μέρη του κόσμου, βλέπουμε ότι την επέμβαση του ανθρώπου στο κομμάτι του αμπελιού και την βελτίωση του τερουάρ ουσιαστικά. Έτσι. Πήγα στη Σαντορίνη πρώτη φορά το 1980. Όταν τελείωσα το γυμνάσιο με κάτι φίλους μου. Ερωτεύτηκα το νησί. Είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Δεν υπάρχει τα καλύτερα κρασιά, τα καλύτερα σταφύλια, τα πιο ωραίο μέρος στον κόσμο. Δηλαδή είμαι παθιασμένο με τη Σαντορίνη και θα την κάνουμε να πετύχει. Γι' αυτό έγινε και η εξαγορά του κτήματος Σιγάλα. Ναι, τότε με τον Πάρη το Σιγάλα το δοκιμάσαμε μαζί. Μετά τώρα συνεχίζουμε μόνοι μας. Πάρης κάνει τα δικά του πράγματα. Όλα καλά. Ισχύει ότι είναι και ο κύριος Μαρτίνος στη μέση? Ναι, είναι βασικός μέτοχος και αυτός. Ναι. Τον έχω σερβίρει, είναι πολύ ευγενικός άνθρωπος.
Πολύ ευγενικός. Να πούμε λίγα πράγματα για το κτήμα, για το τι κάνετε εκεί πέρα εσείς, το κτήμα Σιγάλα, τι έχετε αλλάξει, αν συνεργάζεστε υπό την καθοδήγηση και του κύριου Πάρη Σιγάλα. Όχι πια. Ξεκινήσαμε έτσι. Μετά ο Πάρης κάνει τα δικά του πράγματα. Φυσικά είμαστε φίλοι και δουλεύουμε και μαζί. Στο κτήμα, όχι, κρατήσαμε κάποια. Τα πρωτόκολλα δεν έχουν αλλάξει. Έτσι, δοκιμάζουμε καινούργια πράγματα, καινούργιες συνοποιήσεις, διαφορετικές συνοποιήσεις, συνοποιήσει διαφορετικά σκεύη, δηλαδή πιθάρι, τσιμέντο. Τουλάχιστον στις κλασικές ετικέτες ο κόσμος δεν έχει καταλάβει διαφορά. Όχι. Εγώ τολμώ να πω ότι είμαστε και λίγο καλύτερα. Αλλά δηλαδή, θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε κρατήσει πολύ ψηλά το επίπεδο των κρασιών. Είτε είναι ο Καβαλιέρος, είτε είναι η Σαντορίνη κλασική, το 7 που είναι πολύ ωραίο, και βέβαια το αγαπημένο μου είναι το Βαρέλι. Και τι λέγαμε για το Βαρέλι νωρίτερα όταν μιλούσαμε για το κελάρι, έτσι. Το λέμε Βαρέλι και μάλλον θα το αλλάξουμε το όνομα. Γιατί πια τα βαρελίσια κρασιά, όταν τους το λες, δεν αρέσουν. Αλλά ουσιαστικά το Βαρέλι έχει περάσει λίγο από Βαρέλι, άρα του έχει δώσει αυτό που λέγαμε μια πολυπλοκότητα του κρασιού, του έχει δώσει δομή, του έχει δώσει όγκο, αλλά δεν το καταλαβαίνει το Βαρέλι. Έτσι, για μένα αυτό είναι το αγαπημένο μου κρασί του Σαντορίνη. Πω ότι μου θυμάστε τώρα ένα καλοκαίρι είχα τρελαθεί να δίνω σε ένα μαγαζί που δούλευα τον μπάρελ του Σιγάλα. Αυτό. Το ζητούσε τόσο πολύ ο κόσμος αυτό το κρασί. Ναι, αυτό είναι το. Τώρα, χθες εφιαλώσαμε τη χρονιά του 23. Εμείς να μην πιούμε κάτι, γιατί καλά τα λέμε τόση ώρα, αλλά θα ήθελα να πιούμε κάτι για να συνεχίσει η κουβέντα μας. Τι να πιούμε? Να πιούμε, μιας και μιλάμε και για άλλα project, θα ήθελα πάρα πολύ να πάμε στο κτήμα του Μάτσα. Θα ήθελα να μου πείτε Έχεις γι' πάει αυτό. στο κτήμα Μάτσα ποτέ? Πρέπει να πας, είναι αδιανόητο κτήμα. Το ανοίξω? Εννοείται. Για πείτε μου πώς έγινε. Και είναι και με σκρούκαπ, θα ήθελα να μιλήσουμε και περί σκρούκαπ. Και lightweight bottle. Τι ωραία. Σε αυτή την εκπομπή πίνει και ο Σταμάτης, οπότε σερβίρουμε και τον Σταμάτη. Άσε τα ακουστικά κάτω, έλα. Σε έχει σερβίρει ο Σερβογιάννης. Σε σερβίρει τώρα ο Στέλιος ο Μπουτάρης. Δηλαδή πες μου τι άλλο θέλεις. Τιμή μου. Λοιπόν, έχω πάνω μία φιάλη από το κτήμα Καμπά του 1971, ένα μοσχοφίλερο, που αυτό εννοείται δεν πίνεται πλέον. Σίγουρα, ναι. Αλλά είναι πολύ όμορφο, θεωρώ, που υπάρχει αυτό το μπουκάλι. Θα σας το δείξω μετά. Ναι, το κτήμα Λοιπόν, Καμπά, ναι. Για να πούμε για αυτή τη σύνδεση. Με τη Ροξάνη μας συνδέει φιλία πολλά χρόνια. Τα ξεκίνησε με τον πατέρα μου και το θειό μου δεκαετία του 80. Η Ροξάνη κοσμοπολίτησα, γύρισε στην Αθήνα μετά από πολλά χρόνια στο εξωτερικό και αποφάσισε να γίνει αμπελουργός. Και πήρε το κτήμα, το πατρικό της, εκεί δίπλα στα κτήματα Καμπά. Την και αυτή απόγονος του Ανδρέα του Καμπά. Και ξεκίνησε με το Σαββατιανό που είχε. Φύτεψε τη Μαλαγουζιά, που πια όλη η Ελλάδα έχει τον κλόνο Ροξάνη, το λένε. Έτσι. Και έχει βάλει και λίγο σειρά, το οποίο το κάνουμε χωρίς θειώδη αυτό. Και έχουμε και το λαουτάρι, που είναι ένα προϊόν το οποίο παίρνει το όνομά του από ένα άγαλμα, ένα λιοντάρι εκεί στην περιοχή, που λέγεται περιοχή Λαουτάρι, που είναι ένα χαρμάνι ροδίτης, αθήρτικο και λίγο σοβινιόν μπλαν. Ξεκινήσαμε συνεργασία με την Ροξάνη και βγάλαμε αυτά τα κρασιά. Πριν πόσο καιρό? Όλα βιολογικά. Τώρα, φέτος. Βιολογικός αμπελώνας, 100%. Ελαφριές φιάλες. Πολύ σημαντικό που μιλάμε για το αποτύπωμα του άνθρακα. Screw cup, εύκολο. Έτσι, πολύ σημαντικό και αυτό για μένα. Είμαι μεγάλος λάτρης του screw cup. Οπότε ξεκινήσαμε και μπαίνουμε στην αγορά και με αυτά. Τα κρασιά είναι ήδη στην αγορά ή όχι? Βέβαια. Ξεκίνησαν τώρα το καλοκαίρι. Τέλεια. Εύχομαι ότι καλύτερο. Ευχαριστώ Γιατί είναι πολύ. πάρα πολύ και στην υγεία και στο στόμα. Το Σαββατιανό που πίνουμε σήμερα είναι μια πολύ ωραία ποικιλία. Έτσι. Δηλαδή μια ποικιλία που τη βλέπουμε ότι ήταν, ας πούμε, το κρασί του φτωχού που λέγαμε. Δηλαδή ήταν όλη η Ελλάδα Σαββατιανό, όλη η Αττική, η Ρετσίνα, το κρασί της Ρετσίνας, ας πούμε. Και βλέπουμε τώρα ότι οι καινούργιες συνοποιήσεις και με λίγη παλαίωση ίσως δίδουν Σαββατιανά άλλης κατηγορίας.
Τι γίνεται με την περίπτωση τώρα του Screw Cup, στην περίπτωση pop, προστατευόμενη ονομασία? Παλιό έτοιμά μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Γιατί δεν μπορούν τα κρασιά που έχουν βιδωτοπόμα να έχουν πάνω την ονομασία? Για πες το μου για μένα. Γιατί σήμερα η νομοθεσία το απαγορεύει. Όπως η νομοθεσία προσπαθούμε και πολλά χρόνια να αλλάξουμε αυτό το τρελό που είναι η ταινία ελέγχου. Έτσι που γι' αυτό είναι ένα θεματάκι και για το Screw Cup. Δηλαδή, άμα δούμε όλα τα κρασιά τα pop έχουν ταινία ελέγχου που είναι η παστή που λένε. Η λογική είναι ότι όταν τα ανοίξει, να σπάει η ταινία για να μην μπορεί να χρησιμοποιήσει. Τι είναι η λογική, είναι ένα σήμα ποιότητος. Αυτό δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα πρακτικά στα ενωπία και δεν δείχνει και ωραίο. Και βέβαια δεν μπορεί στο Screw Cup να το βάλει αυτό, πώς θα το βάλει? Γιατί αυτό μπαίνει κάτω από το καψίλιο. Αυτό δεν έχει καψίλιο. Θα πρέπει δηλαδή να έχει το Screw Cup, να βάλει ταινία και να βάλει και καψίλιο από πάνω. Δεν κάναμε τίποτα. Είναι ένα τα πάγια αιτήματά μα. Ελπίζω σιγά σιγά να το ξεπεράσουμε. Από ποιον περιμένετε έγκριση? Από το Υπουργείο. Δυστυχώς έχουμε πολλά αιτήματα. Να είπαμε νωρίτερα για τη μείωση των ζαχάρων στο αφρόδες pop, στο αμυντέο. Η μαυροδάφνη ξηρή. Ναι. Γεωγραφικές ενδείξεις. Τα λέγαμε και με τον Πέτρο τον Μαρκαντονάτο τους προάλλες και με το Στέλιο του Ζαχαρία αντίστοιχα. Με το Στέλιο, τι να πω, είναι τόσο πολλά τα αιτήματά μας στο Υπουργείο, που μας η πρότασή μας είναι η δημιουργία ενός φορέα, του Εθνικού Φορέα Αμπέλου και Ίνου, ουσιαστικά ένας φορέας όπως είναι σε όλο τον κόσμο, δεν λέμε κάτι διαφορετικό, που να είναι ημικρατικός, δηλαδή να είναι κρατικός αλλά να συμμετέχουμε κι εμείς, που αυτό θα προτείνει και ουσιαστικά το Υπουργείο θα νομοθετεί. Δεν βλέπω να γίνεται πολύ εύκολα ακόμα. Όπως επίσης και η εισφορά που λέμε. Τι λέμε? Λέμε ότι σε κάθε κάτι που πάμε θα περάσουμε Σαντορίνη φέτος. Λέμε ότι σε κάθε φιάλι το 0, μάλλον για κάθε κιλό σταφύλι, το 0,001 της τιμής του και το 0,01, δηλαδή 1 λεπτό το λίτρο το κρασί, να πηγαίνει σε έναν κουρβανά που από αυτό θα δημιουργεί ένα προϋπολογισμό που φτάνει γύρω στα 2 εκατομμύρια αυτή η ιστορία, έτσι ώστε το Wines of Greece, ο εθνικός φορέας δηλαδή marketing, να έχει κάποια χρήματα για να μπορεί να κάνει δουλειά. Όπως γίνεται σε όλο τον κόσμο. Δεν λέω κάτι διαφορετικό, έτσι. Δυστυχώς αυτό δεν έχει θεσμοθετηθεί ακόμα. Ελπίζουμε να θεσμοθετηθεί κάποια στιγμή. Για να δημιουργήσουμε μια πρίκα για να μπορούμε να βγούμε στις αγορές. Αντίστοιχα με το Υπουργείο έχετε και θέμα με τις νέες φυτεύσεις, από ό,τι έχω καταλάβει. Δεν δίνουν έγκριση. Νέες φυτεύσεις είναι ένα ευρωπαϊκό φαινόμενο. Έτσι, είναι κάτι που περάσαν οι Γάλλοι πριν από πολλά χρόνια. Η λογική είναι ότι είμαστε μια κοινή αγορά. Εμάς μας περισσεύει το κρασί, άρα δεν δίνουμε νέες φυτεύσεις. Πιείτε γαλλικό κρασί, σου λέει. Μια λογική ευρωπαϊκή, να το πω έτσι, από τα στραβά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μετά από πολλά χρόνια κατορθώσαμε και μας δίνουν 1% των συνολικών μας εκτάσεων, δηλαδή αν πούμε ότι έχουμε 600.000 στρέμματα στην Ελλάδα, μας δίνουν 6.000 στρέμματα ετησίως, τα οποία τα μοιράζουμε κάπως. Είναι πολύ λίγα, δηλαδή η ανάγκη είναι για 30-40.000 στρέμματα. Έχουμε κάνει ένα αίτημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που λέει: δώστε μας, ρε παιδιά, μία χρονιά. Εφόσον στην Ισπανία αυτό το 1% δεν καλύπτεται, ούτε στη Γαλλία. Δώστε μας από εκείνα τα στρέμματα, 30.000 στρέμματα, να ξεμπουκώσει το σύστημα και μετά να ξαναπάμε πάλι στο 1%. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη νέων φυτεύσεων. Έτσι, γιατί και νέα παιδιά, νέα μπελουργοί θέλουν να επεκτείνουν τις εκτάσεις τους, οι οποίοι θέλουν να βάλουν καινούριες εκτάσεις. Υπάρχει το μέτρο της αναδιάρθρωσης, όπως το λέμε, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα μπελόνα παλιό, σε επιδοτεί να τον αναδιαρθρώσεις πάλι, το οποίο έχει περπατήσει αρκετά καλά, αλλά δεν φτάνει. Να πάμε λίγο και στα δικά μου. Στα δικά μου ενώντας τα των σομελιέ. Το ασύρτικο και το ξινόμαυρο πήρε μία ανωδική πορεία
όταν ξεκίνησε να μπαίνει ξεκίνησαν να μπαίνουν και ως τυφλές γευσηγνωσίες σε παγκόσμιους διαγωνισμούς. Βέβαια. Γίνανε πιο γνωστά. Ακριβώς. Εμάς και στο ασύρτικο και στο ξινόμαυρο πουλάμε πιο πολλοί εξαγωγές παρά στην Ελλάδα. Και ταιριάζει με το πριν που λέγαμε ότι αυξάνεται η ζήτηση, οπότε πρέπει να μεγαλώσει. Να μεγαλώσει και έχει εκτάσεις τους. Είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι πραγματικά και οι δύο ποικιλίες αυτές. Είναι sommelier sweetheart, το λέμε εμείς. Δηλαδή είναι για έναν sommelier Αμερικάνο, Γερμανό, το να έχει ένα ελληνικό κρασί με αυτό το twist που είναι πολύ, γιατί και οι δύο ποικιλίες αυτές είναι πολύ food friendly. Έτσι, λόγω της γαστρονομικές, λόγω της οξύτητας που έχουν. Άρα λοιπόν είναι ένα πολύ ωραίο εργαλείο στα χέρια ενός σομελιέ να μπορεί να το βάλει σε ένα μενού ντεγκουστασιόν, για παράδειγμα. Και αυτή ήταν και αυτό που κάναμε πολλά χρόνια. Έχουμε φέρει πάρα πολλούς σομελιέ από όλο τον κόσμο στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, οι οποίοι έρχονται, το δουλεύουν, τους μαθαίνουν το ελληνικό κρασί. Τώρα είχε, ας πούμε, στη Σαντορίνη την Άνοιξη ήταν 30 master sommelier και άλλοι τόσοι διπλώμα, δηλαδή όλοι αυτοί οι άνθρωποι έρχονται, βλέπουν και μετά γυρίζουν, φεύγουν, πάνε στις πατρίδες τους και είναι πια ambassadors. Δηλαδή γίνονται πρεσβευτές του ελληνικού κρασιού. Αυτό θέλω να δημιουργήσουμε, ένα τέτοιο κύκλωμα παγκοσμίως. Θα μπορέσει κάποια στιγμή να γίνει εδώ πέρα ένα συμπόσιο Master of Wine? Το έχουμε ζητήσει. Το επόμενο σίγουρα όχι. Το παραεπόμενο ψάχνουμε. Τι μας εμποδίζει μέχρι στιγμής? Καταρχήν το έχουν δώσει. Πρέπει να έχει πολλά θεματάκια. Πιστεύω θα γίνει, έτσι, γιατί έχουμε να δώσουμε κάτι. Θέλει να είναι μια περιοχή που να κάνει τσεκ σε πολλά πραγματάκια. Για παράδειγμα, πρέπει να είναι μια πολυορική περιοχή. Στην Άωσα. Μπορεί να έρθουν 400 άνθρωποι να μείνουν στο ίδιο μέρος. Δεν έχει 400 κλίνες. Στον Τωρίνη μπορούνε? Θεωρητικά μπορούνε. Εκεί έχει τις κλίνες, αν μη τι άλλο. Άρα αυτό είναι μια τέτοια. Στην Κρήτη μπορούνε. Είναι αμπελοϊνικά η Κρήτη στο επίπεδο που θα θέλαμε. Εξελίσσεται πάρα πολύ, λέω εγώ. Στην Εμέα θα μπορούσαμε, ναι, τον Ναύπλιο έχει. Άρα υπάρχουν τα μέρη που μπορεί να γίνει. Τέλεια, μακάρι. Θα ήταν και πολύ μεγάλη διαφήμιση. Και τώρα φέρνουμε group των MWs, φέρνουμε 2 φορές το χρόνο. Γίνεται 2 trips, δηλαδή ένα στη Βόρεια Ελλάδα και ένα στη Νότια Ελλάδα. Άρα συνέχεια λίγο τους φέρνουμε. Έτσι, το συνέδριό τους γίνεται μια φορά τα 4 χρόνια. Είναι ένα παγκόσμιο event, ας πούμε. Δεν είναι μόνο για τους master. Το επόμενο είναι στη Νέα Ζηλανδία, νομίζω. Δεν θυμάμαι τώρα. Ήταν στη Γερμανία, το επόμενο νομίζω είναι η Νέα Ζηλανδία. Μια σκέψη να φέρεις διαγωνισμούς. Δηλαδή κάποιο διαγωνισμός που γίνεται στο εξωτερικό να έρθει να γίνει εδώ. Έχει πολλά εργαλεία τέτοιου είδους, τα οποία απαιτούν δομές από την πλευρά μας, σαν συλλογικούς φορείς, ώστε να μπορούμε να γίνουμε συνομιλητές και να προχωρήσουμε. Μακάρι. Κάτι πέρατε αυτή μου για πιλωτικές φυτεύσεις ξινόμαυρου στην Κίνα κάποια στιγμή. Όχι, εκεί κάναμε ένα μπελάκι, αλλά δεν ακόμα εκεί είναι και βάλαμε βασικά Pinot Noir. Δεν μας αφήσαν να φέρουμε ξινόμαυρο. Δεν βάλατε ξινόμαυρο, βάλατε Pinot Noir τότε. Δεν μας αφήσαν να φέρουμε φυτά από φυτόριο εκτός Κίνας. Οπότε είχε Pinot Noir εξ αρχής. Ναι, είχε ήδη φυτόρια Pinot Noir, οπότε ταλαιπωριούμαστε λίγο ακόμα εκεί. Σε ποια άλλη χώρα θα ήταν πολύ καλές προδιαγραφές για να δεχτεί αμπέλια ξινόμαυρου? Έχει νομίζω λίγο στη Καταλωνία. Έχουν βάλει. Θέλει τα ήδη υπάρχοντα. Ναι, θέλει σε υψόμετρο. Δηλαδή και στη Γερμανία θεωρητικά θα μπορούσε. Οι ποικιλίες είναι εύπλαστες. Δηλαδή δεν θα ήταν στην Νότια Αφρική. Όχι, στην Νότια Αφρική, συγγνώμη, δεν θα ήταν στη Βόρεια Αφρική. Δηλαδή θες κρύο. Θες κρύο. Ο Αλαγουζία θέλει πιο πολύ ζέστη. Το ξινόμαυρο θέλει πιο πολύ κρύο. Να πάμε λίγο σε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον project για εμένα στο Warehouse 10. Και να πούμε λίγο τι είναι αυτό και πώς τα αγκάλιασε ο κόσμος, με ενδιαφέρει να μάθω. Εκεί δεν κάναμε τόσο καλή δουλειά όσο θα πρέπει, οπότε δεν έχει. Θεωρώ ότι δεν κάναμε τόσο καλή δουλειά. Θα επανέλθουμε όμως online shop, δηλαδή μπορεί να ψωνίσει ο κόσμος. Ουσιαστικά είναι ένας τρόπος να εξυπηρετήσουμε 2 ανάγκες μας. Ένα,
να διαθέσουμε τις παλιές οδηγίες που κρατάμε στο κτήμα. Να πούμε λίγο εξ αρχής τι είναι αυτό το project. Ναι, το Warehouse 10 είναι ένα ηλεκτρονικό κατάστημα ουσιαστικά, το οποίο έχει δυνατότητα να μπει και να αγοράσει παλιές οδηγίες από το κτήμα Κυριάννη και πειραματικές συνοποίησεις, ιδιαίτερες συνοποίησεις. Δηλαδή, κάναμε ένα Βιδιανό, 800 φιάλες. Κάναμε ένα Γκεβούρ Στραμινέρ. Κάναμε μια Μαυροδάφνη. Αυτά όλα είναι διαθέσιμα από εκεί πέρα. Τέλεια. Ναι. Ιδιαίτερο project. Το όνομα από πού ήρθε? Το όνομα το βρήκε γιατί ουσιαστικά είχαμε την αποθήκη 10 στο ενωπείο, που εκεί είχαμε όλες τις παλιές οδηγίες. Άρα η αποθήκη 10, warehouse 10. Τι ωραίο. Πιο πριν είπαμε και για τη συνεργασία σας που έχετε με παραγωγούς. Και δεν μπορώ να αποφύγω να σκεφτώ και την ανατίμηση που γίνεται στα προϊόντα στις μέρες μας. Οπότε αυτόματα πάει το μυαλό μου, επειδή είναι και η δουλειά μου τώρα στην Κάβα που κάνω ανατίμηση στα ράφια κάθε εβδομάδα σε κάποια προϊόντα. Αναπόφευκτα σκέφτομαι ότι πώς γίνεται και η ανατίμηση στα φύλλα και πώς αυξάνεται και πώς επηρεάζει το τελικό προϊόν. Οι τιμές των σταφυλιών, δεν μιλάω για τη Σαντορίνη που είναι μια κατηγορία από μόνη της. Στη Σαντορίνη οι τιμές των σταφυλιών έχουν φτάσει τιμές σαμπάνιας. Δηλαδή πέρσι ήταν περίπου στα 6 ευρώ. Λόγω της φθήνουσας παραγωγής του νησιού. Ναι, ακριβώς. Και της ζήτησης που υπήρχε. Εμείς έχουμε μια λογική, γιατί πάντα θέλω να μιλάμε αυτό που είπαμε για τη βιώσιμη αμπελουργία. Άρα λοιπόν τα τελευταία χρόνια, δηλαδή τελευταία πενταετία, η τιμή από 52-53 έχει φτάσει στο 80 και. Άρα λοιπόν σταθερά ανεβαίνουν οι τιμές και μάλιστα προσπαθούν να κρατήσουν μια πολιτική όχι της σκούπας. Δηλαδή για παράδειγμα πάμε και στον αμπελουργό και αμπέλι του λέμε εδώ θα πάει, αυτό το κρασί θα πάει για κακίες, θα πάρει σε 65 λεπτά. Αυτό το κρασί αυτό το σταφύλι θα πάει για καλή ρίζα, θα πάρει σε 85 λεπτά. Αυτό θα πάει για κάτι άλλο, θα πας για 1 ευρώ. Άρα προσπαθούμε να συνδέσουμε το τελικό προϊόν με το αμπελοτόπι. Με όλους τους παραγωγούς. Δύσκολη ιστορία. Δίνεις και ένα κίνητρο να φροντίσει λίγο παραπάνω. Για να φροντίσει λίγο παραπάνω για να κάνει. Άρα λοιπόν σαφώς υπάρχει μια αύξηση στις τιμές των σταφυλιών. Τώρα στις τιμές των κρασιών αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα και θέλει πολύ πολύ μεγάλη προσοχή. Εγώ πάντα πιστεύω ότι το ελληνικό κρασί έχει δύο χαρακτηριστικά. Τα φθηνά είναι ακριβά και τα ακριβά φθηνά. Για εξηγήστε το λίγο αυτό. Δηλαδή ένα κρασί των 6 ευρώ ή των 7 ευρώ στην αντίστοιχη ποιότητα στο εξωτερικό μπορεί να το δει στα 5 και υπάρχουν κρασιά που κάνουν 30 ευρώ που αξίζουν 80 και 100. Άρα λοιπόν αυτή πρέπει να ανοίξει σιγά σιγά η ψαλίδα. Τώρα όσον αφορά τις ανατιμήσεις, σαφώς όλη αυτή η κρίση που περάσαμε, κορονοϊός, μετά η ενεργειακή κρίση έχει ανεβάσει τιμές πάρα πολύ. Δηλαδή όταν αγοράζαμε τη φιάλη 25 λεπτά και τώρα κάνει 50 λεπτά, κάπου να το βάλεις. Οι φελοί έχουν ανεβεί οι τιμές, τα χαρτιά έχουν ανεβεί οι τιμές, η ενέργεια είναι αστρονομική. Άρα υπάρχει μια αύξηση του κόστους, έτσι, η οποία είναι σχεδόν λογική. Αλλά πρέπει να σιγουρευτούμε εμείς σαν παραγωγή ότι δεν θα βγούμε από την αγορά. Έτσι. Δεν πρέπει να το κάνουμε το κρασί ένα προϊόν πολυτελείας που ήταν κάποτε. Είναι ένα καθημερινό ελληνικό προϊόν που πρέπει να είναι σε κάθε σπίτι, σε κάθε τραπέζι. Και έχει πολύ μεγάλη προσοχή επίσης θέλει, που το έχουμε δει τελευταία, επειδή έχουν ανεβεί τα κόστη και στα εστιατόρια πάρα πολύ, έτσι μην γελιόμαστε. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή εκεί πέρα. Ο σομελιέ, αυτός τέλος πάντων που κάνει τη λίστα που τιμολογεί, να μην ξεφύγει. Δηλαδή μην πει εγώ παιδιά θέλω να βγάλω 35 ευρώ σε κάθε κρασί, άρα ξεκινάω 35 και πάνω. Γιατί θα χάσεις καταναλωτές. Θα πάρεις ένα ποτό πρώτον ή δεύτερον, δεν θα μπορείς να ανοίξεις όμως δεύτερη φιάλη. Έχει κρασιά που μπορούν να αγοραστούν στα 5-6 ευρώ, καλά κρασιά, και να μην πάνε στα 25-30, να είναι στα 18, 19, 20 ας πούμε. Αντιλαμβάνομαι τι λέει βέβαια ο εστιατόρος που λέει ρε φίλε, εγώ όμως τα κόστη μου μαχαιροπύρουνα να το κάνω τέτοιο ρεύμα δημοτικά. Τόσο. Είναι σταθερά, αυτά ανεβαίνουν και αυτά συνέχεια. Άρα πρέπει να ανακουβέρει να βγάλω τόσα. Υπάρχει μια τέτοια λογική. Είμαστε σε μια φάση πολύ πολύ δύσκολη και πρέπει να σιγουρευτούμε ότι δεν θα την πατήσουμε. Το έχουμε δει στο παρελθόν.
το ελληνικό κρασί να γίνεται outpriced, πώς το λένε, να βγαίνει, να ξεφεύγει και να μην γυρίζουμε ξαφνικά και δούμε να έρχονται γαλλικά κρασιά και να πούνται γαλλικά κρασιά. Αυτό το κρύβο το βλέπω φέτος. Δηλαδή βλέπω ξαφνικά, και όχι, δεν μιλάω μόνο για τα super premium, μιλάω για καθημερινά κρασιά. Ναι, κάποιος που έπαιρνε το αγαπημένο του κρασί 15 ευρώ πέρσι και πρόπερσι και τώρα είναι 2 και 3 ευρώ πάνω. Και αν σκεφτούμε ότι αυτό το πράγμα θα συνεχίσει να γίνεται, θα είναι μετά από κάποια χρόνια το κρασί μία από τις πρώτες επιλογές των καταναλωτών. Αυτό είναι πρόβλημα. Και δεν είναι τόσο από εκεί στην τιμή. Εκεί δουλεύει brand, γιατί το 15 είναι ακριβό. Έτσι. Ένα κρασί που έκανε 7 ευρώ και τώρα σήμερα κάνει 10, θα βρει ο άλλος ένα στα 7 γαλλικό. Και θέλει πολύ προσοχή. Αυτό είναι θέμα της φορολογίας ή και της ανάγκης που έχει? Ο ειδικός φόρος κατανάλωσης στο κρασί δεν ισχύει πια. Ευτυχώς. Είναι θέμα τιμολογικής πολιτικής του κάθε νοπίου. Η οποία ξεκινά και από τα μπέλα, από τα εργατικά χέρια, πώς θα τα κοστολογεί. Όλα ανεβαίνουν. Τα μεροκάμα δεν είναι τα ίδια, είναι παραπάνω. Το ενεργειακό κόστος παραπάνω. Υλικά συσκευασίας παραπάνω. Όλα παραπάνω είναι. Αλλά τι να κάνουμε, πρέπει να ζήσουμε αυτό. Πρέπει να γίνουμε πιο lean and mean. Όταν όμως θα αγοράσει κάποιος ένα κρασί που θα κάνει 20, 25, 30 ή και 50 ευρώ αρχική στο ράφι, το οποίο θα προέρχεται από ένα πολύ μικρό αμπελοτόπι. Ο καταναλωτής δεν είναι υποχρεωμένος να γνωρίζει ότι προέρχεται από ένα μικρό και premium αμπελοτόπι. Δεν μετράει το κόστος τόσο πολύ όσο μετράει η ποιότητα και το marketing. Δηλαδή όταν αγοράζει ένα κρασί κάπως 50 ευρώ, δηλαδή το κόστος ενός κρασιού που κάνει 50 ευρώ και ενός κρασιού που κάνει 20 ευρώ ή 15 ευρώ, δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Έτσι, το θέμα είναι πια αγοράζεις marketing, αγοράζεις μπράντα. Δηλαδή μην γελιόμαστε, όσο παραπάνω ακριβένει το κρασί, τόσο παραπάνω σημασία παίρνει το branding παρά το πόσες φορές έχεις σε εστιατόριο πει θέλω Whispering Angel. Μα έχω κάτι πολύ πιο ωραίο. Whispering Angel. Marketing. Το πιο επιτυχημένο προϊόν κρασιού στον κόσμο ever. Έτσι, έχει καταφέρει να κάνουν κάτι τρελό. Έτσι. Και το Miraval αντίστοιχα που μπήκε και πουλάνε τριπλάσια τιμή από ένα ελληνικό ροζέ. Είναι 2 φορές στην ποιότητα κατώτερο και παρόλα αυτά πάει ο καταναλωτής και λέει θέλω Whispering Angel. Άντε να την πείσεις μετά για κάτι άλλο. Να πάρει λεσπριντουλάκι για παράδειγμα. Έτσι ακριβώς. Ποιες ήταν οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίσατε ως πρόεδρος στην Ένωση Εινοπαραγωγών Ελλάδος? Εντάξει, στην Ένωση το καλό είναι ότι είναι μια ένωση που έχουμε κλείσει 30 χρόνια ζωής. Έτσι, ήταν και ο πατέρας μου πρόεδρος. Έτσι. Οπότε υπήρχε μια δομή εταιρική με διευθυντή και στελέχη. Οπότε ουσιαστικά τσουλούσε. Έτσι. Το δικό μου τους δούμε ήταν να μεγαλώσει λίγο, να περιλάβει πιο πολλά μέλη που έγινε. Δηλαδή πιστεύω η Ένωση μας εκπροσωπεί πάνω από το 80% της παραγωγής της Βορειοελλάδος. Ένα αυτό. Και ένα δεύτερο είναι να μπορέσει να κάνει ενέργειες που να είναι ανταποδοτικές και σεξι, ας πούμε, να έχουν ενδιαφέρον. Τι εννοείται με το σεξι? Να θέλει ο άλλος να έρθει να είναι παρόν, ας πούμε. Έτσι, δηλαδή, αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα όταν κάνεις μια προσπάθεια, μια ενέργεια, σε ένα εστιατόριο. Δηλαδή, να θες να είσαι εκεί, να γουστάρεις να πηγαίνεις, παιδί μου. Έτσι, να θες να πας εκεί. Τα κυριότερα θέματα που συζητούσατε ποια ήταν όλα αυτά τα χρόνια? Σίγουρα τα προθετικές ενέργειες και τώρα τι είδους προθετικές ενέργειες θα κάνουμε, τα βορεινά, ο διαγωνισμός. Και τώρα μπαίνουμε σιγά σιγά και στο κομμάτι της παραγωγής. Δηλαδή να δούμε, μπορούμε να κάνουμε κάποια προγράμματα έρευνας σε συλλογικό επίπεδο. Δηλαδή να τα κάνω εγώ μόνος με το ξινόμαυρο, να κάνουμε όλοι μαζί για το ξινόμαυρο και να μοιραστούμε την πληροφορία μετά. Που είναι πολύ πιο οικονομικό φυσικά. Κάτι είχα διαβάσει, είχε πει ο πατέρας σας για τα κτήματα του Τατοΐου να αξιοποιούνταν κάποια στιγμή. Αυτό ήταν ένα όνειρο του πατέρα μου και ακόμα είναι. Να γίνει ο κυβωτός του ελληνικού αμπελώνα. Έχει γίνει μια συζήτηση και ίσως γίνει κάποια στιγμή. Είναι ένα project που και αυτό πάει λίγο πιο αργά από ό,τι θέλαμε. Δηλαδή ουσιαστικά το Ινστιτούτο Ίνου που είναι αυτή τη στιγμή στη μεταμόρφωση να μεταφερθεί εκεί, να γίνει ένα μικρό πειραματικό εινοποιείο, να γίνει
αυτή η κυβωτός, δηλαδή να έχει όλες τις ελληνικές ποικιλίες εκεί και να έχει ένα διπλό χαρακτήρα. Ένα από μια μεριά ένα χαρακτήρα διατήρησης του ελληνικού αμπελώνα και ένα κομμάτι προβολής του ελληνικού αμπελώνα με τα διάφορα κρασιά που θα μπορεί εκεί να πάει να δοκιμάσει κανείς και να φτιάξει. Είναι κάτι πολύ όμορφο σαν σκέψη αυτό. Γιατί υπάρχουν εμπόδια και δεν μπορεί να υλοποιηθεί? Όχι, γιατί πρέπει να ρυθμιστούν τα τυπικά του τοτοΐου. Θα γίνει σιγά σιγά και αυτό. Το εύχομαι, γιατί βλέπω αρκετά εμπόδια και με τις φυτεύσεις και με τα πόματα και με γενικότερα οποιαδήποτε νέα ιδέα και πρόταση πέφτει στο τραπέζι. Είμαστε λίγο αργοί στην Ελλάδα. Μας παίρνει λίγο χρόνο παραπάνω, δυστυχώς. Μέσα στο Υπουργείο που είπατε υπάρχουν άνθρωποι που έχουν εργαστεί ενεργά με την αμπελουργία ή με την εινοποίηση. Δεν το ξέρω αυτό. Πιστεύω πως όχι. Και ίσως να είναι και ένα πρόβλημα αυτό. Ναι, δεν το ξέρω. Γιατί αν ξέρανε εκ των έσω το κρασί, ίσως κάποια πράγματα να τρέχανε. Έχω ένα φίλο, ο οποίος είναι σε μια ΔΑΟΚ. Στη ΔΑΟΚ της Φλόρινας, ας πούμε. Η ΔΑΟΚ είναι διευθύνση γεωργίας. Το παιδί είχε κάνει 10 χρόνια πρώτα στον ιδιωτικό τομέα. Ξέρει τα θέματα. Τα λύνει τα θέματα. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό να πρέπει να καταλάβουμε ότι κράτος και ιδιωτικός τομέας πάμε μαζί. Έτσι, θέλουμε το κοινό καλό. Άρα λοιπόν, μην μου βάζεις εμπόδια. Βοήθαμε να προχωρήσω. Θα πληρώσω τους φόρους μου κι εγώ, αλλά βοήθαμε να προχωρήσω. Μάλιστα. Κάτι μου θυμίζει σε πολλά επίπεδα αυτό. Ναι. Να πούμε λίγο και για το κτήμα Αρσένη στην Πάρο. Δεν είναι κτήμα Αρσένη, είναι ο φίλος μου ο Αρσένης που είναι αμπελουργός εκεί. Ναι, κάτι είναι πολύ μαζί. ωραίο. Ναι, όχι. Παίρνουμε στα φίλια του. Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον να φέρνει σε μια άλλη συζήτηση που έχει να κάνει πολύ με την ανάπτυξη στα νησιά. Εγώ πιστεύω μου αρέσουν πάρα πολύ Κυκλάδες και θεωρώ ότι είναι ένα μέρος που θα ανεβεί ακόμα παραπάνω τουριστικά και πάντα ο ξένος που θα έρχεται στις Κυκλάδες θα λέει local wine. Θέλω τοπικό κρασί. Άρα θα δούμε πολλές προσπάθειες όπως και βλέπουμε. Έτσι, σε όλες και σήμερα και στη Σέρυφο, στο Ενωπείο Χρυσολόρα. Ο Χρήστος, βέβαια. Άρα λοιπόν ανεβαίνουν πολύ εκεί. Εκεί λοιπόν είναι επιτακτική ανάγκη να γίνει μια ανάπτυξη του τουρισμού, όχι μονόπλευρη. Δηλαδή δεν θέλουμε μόνο rooms του λέτε ξενοδοχεία. Έτσι, χρειάζεται αυτός που είναι εκεί να βλέπει. Χάρηκα πολύ προχθές ο δήμαρχος ο Ζόρζος, ο δήμαρχος της Σαντορίνης, που λέει: παιδιά, τέλος, δεν θα ξαναχαστεί τίποτα στη Σαντορίνη ξανά. Μπορεί να το πετύχει. Ελπίζουμε. Αλλά σου λέει η Σαντορίνη είναι πιο πυκνά δομημένη από την Αττική. Ναι. Έτσι. Δηλαδή, δεν θα πάρεις το χιλιάρικο το βράδυ που παίρνει ο Σαντορινιός που νοικιάζει τις ωραίες βίλες, όταν αντί να βλέπει ο άλλος αμπέλι και ηλιοβασίλεμα, βλέπει τον τοίχο του διπλανού. Άρα λοιπόν πρέπει να σταματήσει πλήρως η δόμηση όσο γίνεται, ή αν μη τι άλλο να υπάρχει μια ισορροπία. Εγώ χαίρομαι με τον Αρσένη, ο οποίος ασχολείται με το κομμάτι στην Πάρο, που είναι ένα τουριστικό νησί και είναι η επόμενη Μύκονος και Σαντορίνη, ασχολείται με το κομμάτι το αγροτικό. Γιατί πραγματικά του βγάζει το καπέλο. Γίνονται πολύ ωραίες ενεργείες στην Πάρο γενικότερα και με το κτήμα Μωραήτη. Και συνεργαζόμαστε με τον Ρούσο, με τον Κώστα τον Ρούσο. Και στην Άξο κάνουμε ένα project. Και στην Τίνο έχει καινούριο project. Για να δούμε. Πολλά. Τα πούμε την επόμενη φορά. Την επόμενη φορά εννοείται. Ποιο εινοποιείο έχετε ζηλέψει, ας το πούμε, από το εξωτερικό ή που θα θέλατε να συνεργαστείτε μαζί του? Από τώρα αυτό. Ή και χώρια εδώ στην Ελλάδα. Πού να αρχίσει και πού να τελειώσει. Εντάξει, έχει εινοποιεία και εινοποιεία, ρε παιδί μου. Έχει δηλαδή αυτά τα μικρά εινοποιεία που είναι πολύ εστιασμένα. Έτσι. Βλέπεις ο άλλος ατόπετρους, ένα προϊόν. 500 χρόνια. Εστιασμός. Έτσι. Το θαυμάζεις. Πόσα εινοποιίες θα να το κάνουν αυτό? Ελάχιστα. Έτσι. Και βλέπεις και εινοποιεία τύπου Ατινόρι, ας πούμε, ή τύπου Μοντάβε στην Αμερική, ή τύπου Τόρε στην Ισπανία, που έχουν κρασί από τα 3 ευρώ, ας πούμε, τα 5 ή τα 10 ευρώ, να το πούμε καλύτερα. Δηλαδή ένα κρασί. Τώρα μου αναφέρατε και εικόνικο ονόματα, δηλαδή ήταν 1 προς 1 όλα. Ναι, δηλαδή έχεις τα κρασιά αυτά, ή το γκιγκάλ, ας πούμε. Έχεις κρασιά που είναι super value for money στα 10 ευρώ.
και έχουν και κρασιά των 300 €. Έτσι. Εμείς σαν Κυριάννη αυτό θέλουμε να κάνουμε. Να δίνουμε ένα κρασί στα 10 €, στα 7 €, στα 8 € την παράγκα για παράδειγμα, στα 7 €, 8 € κάθε μέρα ποιότητα, κάθε μέρα πολυτέλεια, αλλά μπορούμε να κάνουμε και ένα κρασί όπως είναι η Διάπορος, όπως είναι την Πλάλε που τον ετοιμάζουμε, το Ράστο, κρασιά τα οποία θα έχουν χαρακτήρα, θα έχουν ιδιαιτερότητα, θα αντιπροσωπεύουν το τερουάρ της περιοχής, θα βγάζουν την ψυχή μας έξω. Αγαπημένη ετικέτα, είτε δική σας είτε από κάποιο άλλο εινοποιείο? Είπαμε, το κρασί είναι της στιγμής. Στιγμής, ανάλογα τη στιγμή και την παρέα. Και της παρέας, ναι. Τώρα πού να ξεκινήσω? Σε μένα το πρώτο κρασί που έκανα, το έχω ξαναπεί πολλές φορές αυτό, το πρώτο κρασί που ουσιαστικά έκλεισα, που λέμε εμείς, δηλαδή είναι οι 2 ελιές. Που ένα χαρμάνι σειρά Μερλό από το κτήμα, αλλά το πρώτο κρασί που ουσιαστικά δεν παρενέβη ο πατέρας μου. Έτσι, ήταν όλο δικό σας. Ήταν όλο δικό. Ναι. Αυτό είναι το πρώτο κρασί, άρα πάντα θα είναι στην καρδιά μου. Έτσι. Το να σου πω ότι η Σαντορίνη αυτή, δηλαδή, island wine, πώς το λένε, ας πούμε. Ξέρεις, αν μείνω σε ένα νησί ερημικό μόνος μου και έχω ένα κρασί να πίνω, ποιο θα ήταν? Πού να ξεκινήσω και πού να τελειώσω για εκεί πέρα, για πες μου. Αλλά το καλό είναι ότι βλέπουμε μια πολύ σημαντική ανάπτυξη του ελληνικού κρασιού. Δηλαδή έχει θεσμοί κρασιά, τα οποία στέκονται παντού. Έτσι, δηλαδή, πού να ξεκινήσω και πού να τελειώσω, ας πούμε. Έτσι, δηλαδή, κρασιά τα οποία θα μπορούσαν να είναι το πας οπουδήποτε και θα βγεις ασπροπρόσωπος. Ο πρώτος τρίγος ή το πρώτο έστω κορφολόγημα σε τι ηλικία έγινε? Εντάξει, όσο θυμάμαι τώρα. Όσο θυμάμαι. Μπουσούλημα και αμπέλι. Όσο θυμάμαι. Κάπως έτσι. Ναι. Ο Γιάννης Μπουτάρης, πώς ήταν ως πατέρας στο κομμάτι το επαγγελματικό? Εντάξει, είμαι πολύ τυχερός. Γιατί ήταν στο μυαλό μου σε έναν αρκετά ισχυρογνώμων άνθρωπο. Καθόλου, ίσα-ίσα. Ήμουν πολύ τυχερός γιατί όταν είπα στον πατέρα μου ότι θέλω να μπω στη δουλειά, μου έδωσε τα κλειδιά και έφυγε. Έτσι, δηλαδή δεν παρενέβη ποτέ. Ήταν εκεί πάντα, το ήξερα, αλλά μου έδωσε full force, που είναι πολύ σπάνιο σε πολλές οικογενειακές επιχειρήσεις, ειδικά στο κρασί που νομίζει ο άλλος ότι, γιατί όλοι είναι οποίοι, μη γελιόμαστε. Έχουμε ένα μεγάλο βαθμό ματαιοδοξίας μέσα μας. Νομίζουμε ότι κάνουμε το ωραιότερο πράγμα στον κόσμο. Έτσι. Εγώ αυτό νομίζω τουλάχιστον σίγουρα για τον εαυτό μου. Άρα λοιπόν το να δώσεις τα κλειδιά σε κάποιον, το να του πεις του άλλου κάντα εσύ τώρα και εγώ αποσύρωμαι, είναι τεράστια δύναμη. Αυτή είναι εμπιστοσύνη, σιγουριά. Είναι αυτοπεποίθηση, είναι σιγουριά στον εαυτό, διάθεση για ζωή. Δηλαδή μετά έγινε δήμαρχος. Δεν είναι ότι πήγε για να ψαρεύει. Και μέχρι σήμερα δεν σταματάει ποτέ. Δεν σταματάει, τον βλέπω. Ποια είναι η μεγαλύτερη ευχή που θα μπορούσατε να δώσετε για το μέλλον του ελληνικού αμπελώνα? Είμαι πολύ αισιόδοξος. Είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος. Πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια, και το βλέπω και ήδη. Ήμασταν τώρα είχε την έκθεση Vivinum τον Ιούνιο στην Αυστρία. Τις πρώτες φορές ήμασταν guest country. Δηλαδή μιλάμε τώρα το αυστριακό κρασί που είχαν 700 ενωπία εκεί πέρα, είχαν καλέσει εμάς και ήμασταν για μια 25 νομίζω σαν guest country. Πρώτο μεγάλο σημάδι ότι μας θεωρούν σημαντικούς. Είχαν καλέσει, για να καταλάβεις τι σημαίνει οργανωμένο marketing, 1.200 άτομα από όλο τον κόσμο πληρωμένα στην Αυστρία για να δοκιμάσουν τα κρασιά. Και ήταν η πρώτη φορά που αισθάνθηκα ότι δεν ήμουν εινοποιός β' κατηγορίας. Ερχόταν ο άλλος και δοκίμαζε και ρωτούσε σαν να ξέρει το ελληνικό κρασί, σαν να ρωτάει τι γίνεται καινούριο. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι το ελληνικό κρασί έχει μπει πια στον παγκόσμιο χάρτη, πολύ σημαντικό. Δεν σημαίνει πρέπει να εφησυχάζουμε. Πρέπει να οργανώσουμε τις δομές μας τις συλλογικές, πρέπει να συνεχίσουμε να κάνουμε καλύτερα κρασιά,
Πρέπει να συνεχίσουμε να επενδύουμε πιο πολύ στα αμπέλια μας. Πάντα το κρασί γίνεται στο αμπέλι. Ναι. Έτσι. Πρέπει να βελτιώσουμε λίγο τη μαρκετινγκική στρατηγική, το είπαμε και νωρίτερα, να μιλάμε την ίδια γλώσσα συστηματικά όλοι, και είμαι σίγουρος ότι η Ελλάδα θα είναι εκεί που είναι. Πάντα έχουμε πλασαριστεί ακριβά. Δεν μπορούμε να είμαστε φθηνοί. Είμαστε το 1% του παγκόσμιου αμπελώνα και το 0,1% των παγκοσμίων εξαγωγών, γιατί τα πίνουμε εδώ τα κρασιά, δεν τα αφήνουμε να φύγουν. Αυτό πάντα θα μας έχει στην υψηλή κατηγορία. Δεν δεις ποτέ λίγο κρασί στα 3 ευρώ. Δεν μπορείς. Τι λέτε στους καταναλωτές που θα προτιμήσουν ένα ισπανικό ή ένα ιταλικό που είναι πιο Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Γιατί αν έρθουν τα ισπανικά κρασιά εδώ με 2 και 3 ευρώ, ναι, θα είναι πρόβλημα. Γιατί υπάρχει δυσκολία. Όχι, έρχονται και από Αργεντινή. Και έρχονται. Είναι ένα πρόβλημα. Άρα λοιπόν εκεί πρέπει να χτίζουμε εμείς το όνομά μας. Ότι άλλος ναι, θα πάρει, και να γίνουμε πιο καλοί στις τιμές. Το είπα και πριν, τα φθηνά μας είναι ακριβά. Πρέπει να μπορέσουμε να ανταγωνιστούμε και σε εκείνη την κατηγορία. Εγχώρια. Εξαγωγές δεν πάμε ποτέ έτσι. Εξαγωγές θα πάμε μόνο με τα ακριβά. Αλλά εγχώρια πρέπει να γίνουμε πιο επιθετικοί. Να δείξουμε λίγο και τι άλλο μου φέρετε, γιατί κάνετε και ένα πάρα πολύ ωραίο βερμούτ. Και αυτό είναι ένα ωραίο project. Ένα βερμούτ. Και το τσίπουρο. Και το τσίπουρο, καινούριο. Ναι. Πείτε μου δύο πράγματα γι' αυτά. Αυτά είναι τώρα τα βερμούτ. Πάρα πολύ. Αυτά είναι τώρα τα καινούργια project, τα παρεμφερή, είναι και λίγο έτσι. Χωρίς γλυκάνισο το τσίπουρο. Χωρίς γλυκάνισο. Happy projects που λέω. Δηλαδή ουσιαστικά όλα αυτά είναι προϊόν ίνου. Άρα λοιπόν επεκτηνόμαστε τα διπλανά κομμάτια του κρασιού. Το βερμούτ τα τελευταία χρόνια έχει δει τρομακτική ανάπτυξη λόγω Νεγκρόνη. Ένας φίλος μου λέει: φτιάξε ένα βερμούτ. Άντε, δεν θα φτιάξω, λέει. Είναι ο Βερόνι, από το θείο Κωστάκη και τη θεία Βερόνι, που είναι. Από εκεί το όνομα. Ο θείος Κωστάκης είναι η δεύτερη γενιά που λέμε. Μετά τον προπάπου μου, ας πούμε, είναι η δεύτερη γενιά. Θείος του παππού μου, που είχε αναλάβει τη δουλειά και ήταν και ο μέντορας του πατέρα μου στο κομμάτι το εινοποιητικό, ας πούμε. Η Βερόνη ήταν η γυναίκα του, έτσι, και πάντα ήθελε ένα βερμούτι εκείνη την εποχή να πει. Και πέρα από αυτά τα project τι γίνανε? Στο μέλλον τι θα δούμε? Ετοιμάζετε κάτι καινούριο? Πολλά project. Λίγος ο χρόνος. Το είπατε με ένα βάρος. Ναι, γιατί σκέφτομαι θα κάνω σε λίγο τώρα. Πολλά project, αλλά μου αρέσουν και να βλέπω κυρία project. Τι μπορεί να κάνει κάποιος για να έρθει στα ενωπία να σας επισκεφτεί? Εύκολο. Αυτό είναι το πιο εύκολο. Είμαστε ανοιχτά συνέχεια. 7 μέρες την εβδομάδα, 11 με 6. Με ένα mail, με ένα τηλέφωνο. Με μια κράτηση μέσω ίντερνετ ή με ένα τηλέφωνο. Γευστική δοκιμή στην Άουσα και εστιατόριο στην Άουσα. Γευστική δοκιμή και εστιατόριο στο Σαντορίνι. Γευστική δοκιμή στο Αμίντιο. Περπατάνε και στα αμπέλια, τους δείχνετε? Στην Άουσα και στη Σαντορίνι σαφώς. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπει ο κόσμος. Βέβαια. Να πιάνει το χώμα. Ακριβώς. Να βλέπει πώς γεννητεί. Τι άλλο θέλετε να πείτε στον κόσμο πριν κλείσουμε? Τι να πω, καλό καλοκαίρι. Έτσι δεν είναι? Όσο μας μένει, καλό καλοκαίρι. Ο τρίγος πότε γίνεται σε εσάς τώρα, πότε θα ξεκινήσετε? Ξεκινάμε γύρω στις 10 Αυγούστου και πάμε μέχρι τις 10 Οκτωβρίου και. Τραβάει. Είναι μακρύς ο τρίγος ο δικός μας. Ναι, είναι μακρύς ο τρίγος. Γιατί είναι πολλές περιοχές, πολλές ποικιλίες. Εύχομαι να πίνουμε καλά κρασιά. Να είμαστε καλά και να είμαστε γεροί και δυνατοί και να πίνουμε καλά κρασιά. Και να εξελισσόμεθα. Και να δοκιμάζουμε. Πολύ σημαντικό. Να μην περπατάμε μόνο στα ίδια και τα ίδια. Είναι πάρα πολύ βασικό. Ναι, και να μην έχουμε απαροπίδες. Εγώ είμαι έτσι, εγώ πίνω μόνο κόκκινο, εγώ πίνω μόνο λευκό, ή εγώ πίνω μόνο. Είστε το ιδανικό παράδειγμα. Πίνω μόνο τέτοιο. Δηλαδή δεν γίνεται. Το ιδανικό παράδειγμα των δοκιμών έχετε απλωθεί σε όλη την Ελλάδα. Σε όλες τις ποικιλίες. Και εύχομαι σε ακόμη περισσότερες και παρά έξω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστώ εγώ, Σοφία. Που δώσετε λίγο από τον πολύτιμο χρόνο σας, γιατί ξέρω ότι έχετε και άλλα project που τρέχουν. Θα πάτε να μιλήσετε μετά. Ευχαριστώ πολύ, το εκτιμώ. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, όσο για εσάς, όπως είπα, είναι το τελευταίο επεισόδιο για αυτή τη σεζόν. Θα τα πούμε από Σεπτέμβριο-Οκτώβρη, θα δούμε πότε. Μέχρι τότε, να σας ευχηθώ και εγώ να έχετε ένα υπέροχο υπόλοιπο καλοκαιριού. Να δοκιμάζετε, όπως είπαμε, καινούργια πράγματα. Να εμπιστεύεστε τους επαγγελματίες που σας εξυπηρετούν, γιατί ξέρουν κάτι παραπάνω και μπορούν να σας βοηθήσουν να ανακαλύψετε καινούργια πράγματα και εσείς.
και μέχρι τότε απλά να απολαμβάνετε το κρασί. Γεια σας και στην υγεία σας. Let it roll, let it roll.